Δείτε σήμερα στο Όλα Καλά. Αποκλειστικό. Ο Γιώργος Παπαδόπουλος απαντάει στο σάλο που προκλήθηκε με τα πανάκριβα εισιτήρια για την περιοδία του στην Αυστραλία με την Πάολα. Απίστευτη γκάφα του Happy Day. Μπέρδεψαν την Κοκκίνου με την Κοκκίδου. Η Βίκυ Χατζηβασιλείου παραμένει σεξι θηλυκό ακόμα και όταν γυμνάζεται. David Gandhi. Αυτό είναι το super sexy μοντέλο των Dolce Gabbana που κόβει την ανάσα. Gotta grab hold of life with all of my might, like each moment just might be my last. Leave my worries behind, well, I still got the time. Leave it all in the past. You get one chance at life, so I'm living it right, and I'll risk it all come what may. Make it here, make it now. I've got so much to live for today. But you, when you dance, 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 feel good, good creeping up on you. So just dance, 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 come on. All those things I shouldn't do, but you dance, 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 and ain't nobody leaving soon. So keep dancing. I can't stop the feeling. So just dance, dance, dance. I can't stop the feeling. So just dance, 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 come on. Ooh, it's something magical. Άνοιξη. Ελπίζουμε να είστε όλοι πάρα πάρα πολύ καλά. Τίποτα δεν είναι τυχαίο, παιδιά. Με το που μπήκε ο Μάρτιος, ένα πράγμα να έχουμε όλη ανεβασμένη διάθεση. Πώς εξηγείται αυτό το φαινόμενο, δεν ξέρω κανείς. Πού να αρχίσουν να γίνονται και οι πεταλουδίτσες, τα πουλάκια που κελοειδούν. Το λιονταράκι με την. Με τη μανούλα του. Όλα αυτά τα πολύ ωραία όμορφα πράγματα. Αλλά πού να δείτε και πόσο ωραία πράγματα και θέματα έχουμε ετοιμάσει εμείς για όλους εσάς. Για να περάσετε μαζί μας, θέλουμε να πιστεύουμε ένα υπέροχο βράδυ Τετάρτης, εδώ φυσικά στο Όλα Καλά, στο Μακεδονία TV. Τι θα δούμε σήμερα? Θα δούμε πρώτα απ' όλα ένα πάρα πολύ όμορφο αγόρι και πάρα πάρα πολύ ταλαντούχο. Αναφέρομαι στον Γιώργο Παπαδόπουλο, ο οποίος και μίλησε αποκλειστικά στην κάμερα του Όλα Καλά, ο νέος κριτής του X Factor που περιμένουμε πώς και πώς. Και ανάμεσα σε άλλα δεν μπορούσαμε να μην το ρωτήσουμε και για όλον αυτόν τον τόρο που έχει γίνει για την συναυλία στην Αυστραλία μαζί με την Πάολα. Όπου όχι φήμες, η αλήθεια είναι ότι τα εισιτήρια θα φτάσουν μέχρι και τα 280 ευρώ. Ακριβό το λέει κανείς. Να δούμε τι μας απάντησε όσον αφορά τη συγκεκριμένη τιμή ο Γιώργος Παπαδόπουλος. Να σας πω ότι κάτι άλλο το οποίο ήδη συζητιέται, αλλά θα συζητηθεί και πάρα πολύ, είναι το νέο διαφημιστικό σποτ, το οποίο αφορά τον τελικό της Eurovision, τον ελληνικό τελικό. Όπου αυτό που έτσι λογικό να συστηθεί και με αυτά που γίνονται τις τελευταίες μέρες ήταν για ποιο λόγο οι πρωταγωνιστές του, ο Γιώργος Λουιδάρος και η κυρία Έλενα Μπουζουλά, δεν φοράνε ζώνη ενώ βρίσκονται σε αυτοκίνητο. Στο τέλος του σποτ. Καλά κάνεις και το λες, ναι. Σοφία μου, μην νομίζουν ότι είμαι τρελή. Λοιπόν, θα μπει και η Ντέμι στη συνέχεια στην παρέα. Επίσης, ακριβώς στην παρέα μας θα έχουμε την τηλεκριτικό κυρία Κριστίνα Λικιαρδοπούλου για να συζητήσουμε όλα αυτά που γίνονται στην ελληνική τηλεόραση και όχι μόνο με τα talent shows που θα μπορούσε κανείς να πει ότι είναι και περισσότερα από ποτέ. Παιδιά, είναι η ιδέα μου. Ναι. Και τα χορευτικά που θα έρθουν και ένας χαμούλης έτσι ωραίος. Πάμε όμως στη Στεφανία μας, παιδιά, η οποία συνεχίζει το χαμούλης. Δεν καταλαβαίνετε τι έχει συμβεί, δεν πάει το μυαλό σας ποτέ, όμως δώσε μας μία μικρή γεύση. Θα σου δώσω μία πολύ μικρή γεύση και θα μάθουμε το λόγο που Ελένη Μενεγάκη και Γιάννης Λάτσιος, Γιάννης Λάτσιος και Ελένη Μενεγάκη, 7 χρόνια μετά το διαζύγιο, για κάποιο λόγο ξανά είναι μαζί. Μαζί, μαζί. Θα δεις. Μαζί. Συναντή. Μαζί. Είμαστε εδώ όπως κάθε μέρα, αγαπημένοι μου. Εσείς φορέστε το μάρτι, γδάρτι και παλουκοκάφτη σας. Αν δεν θέλετε να σας κάψει ο ήλιος, και εμείς θα σας ενημερώσουμε για τα νέα της ελληνικής αλλά και της έξω από εδώ showbiz. Συντονιστείτε, γιατί σας έχω Ελένη Μενεγάκη και Γιάννη Λάτσιο ξανά μαζί 7 χρόνια μετά το διαζυγιό τους. Το Χρήστο Δάντη επίσημα πλέον με τη νέα του σύντροφο, αλλά και τον Ντίνο Καρύδη που απάντησε για την απειλή του για αυτοκτονία και τη φωτογραφία που ανέβασε στο Facebook. Θα ξεκινήσω όμως με την παρουσίαση βιβλίου του Γιάννη Πρετεντέρη, όπου παρευρέθηκαν πολύ διάσημοι και εκεί μίλησε και ο Ντίνος Καρύδης. Μια αφορμή. Σε αγαπώ. I love you, the ten. Τη φωτογραφία που ανεβάσατε με ένα. Α, είναι από μια ταινία. Μικρού μήκους. Από ταινία μικρού μήκους, όπου εκεί στο Facebook δεν βλέπουν τι λέει πάνω και λένε περαστικά. Επειδή είμαι εγώ έτσι περιμένα. Και να είναι περαστικά. Είμαστε λιγάκι, δηλαδή, μην ψάχνουμε τώρα ειδήσεις από το πουθενά, γιατί δεν υπάρχουν.
Μια χαρά είμαι, δεν με βλέπει. Θέλει να τρέξουμε μέρη σε πεδοκύπους με τα πόδια, να το πάω πιο μπροστά εγώ. Γιατί όμως. Επιμένεις όμως, επιμένεις. Ναι, μα όταν βάζετε. Ταινίες, μια... Αυτό ήταν. Ήταν από μια ταινία, δεν τα διαβάζουν και δεν είναι περαστικά. Στο Your Face. Ναι, με το πάσο μας. Τον Απρίλιο. Πώς φαίνονται οι δύο καινούργοι που έχουν προσθεθεί. Τι θα είναι. Φώτης Εγκουλόπουλος θα είναι και η κυρία Κοκκίνου. Το συμπαθώ εξαιρετικά. Ειδικά με την κυρία Κοκκίνου δεν γνωριζόμαστε. Ελπίζω να γνωριστούμε και να είναι πολύ ευχάριστη. Την ξέρω όμως σαν καλλιτέχνη και την εκτιμώ. Πρόσφατα είχατε ένα ατύχημα. Κάποιος σας χτύπησε με το αυτοκίνητο και σας... Εγώ τον είδα που ερχόταν και του έκανα τι κάνεις. Άμα δείτε, εγώ έχω το βίντεο που με χτύπησε. Με κατάλαβε όταν με χτύπησε. Με πέταξε ψηλά και μετά με έριξε στις ρόδες. Είχα πολύ μεγάλη τύχη όμως. Μου έχει κάνει μια ελαφριά ζημιά στο γόνατό μου, πρέπει να κάνω μια επέμβαση. Ξέρετε τι αφήνει αυτό το χτύπημα. Σου αφήνει φοβία όταν περνάς από το ένα πεζοδρόμιο στο άλλο απέναντι. Νομίζω ότι όλα τα αυτοκίνητα έρχονται πάνω σου. Και θα σας πάω τώρα σε ένα πολύ ευχάριστο νέο που ήρθε μέσα από τον προσωπικό λογαριασμό Facebook του Δημήτρη Κοριαλά. Ο πιο ευτυχισμένος λέει αυτό. Και ο λόγος είναι γιατί η φωτεινή ψυχή του χθες το βράδυ έφερε στον κόσμο ένα υγιέστατο αγοράκι και έτσι το ζεύγος πλέει σε πελάγι ευτυχίας. Να τους ζήσει να ευχηθώ εγώ και να περάσω στον έντυπο τύπο στο Γιού και στην Κατερίνα Γλάσπα που είναι γνωστό ότι είναι ένα κορμί φτιαγμένο από πυλό, όπως είναι επίσης γνωστό ότι είναι έγκυος. Εγώ κουράζομαι και μόνο που τη βλέπω στις φωτογραφίες και διαβάζω όλα όσα κάνει αλλά και τη διατροφή που ακολουθεί. Εσείς, αν νοιάζεστε και γυμνάζεστε, ακολουθήστε τα. Από εγκυμοσύνη σε συγκατοίκηση θα σας πάω και στον Δημήτριο Γκαρέζο και την Ηλένια Williams. Τους πάει μωρέ που μένουν μαζί, λάμπουν τα παιδιά και η σχέση τους μετράει 2 ολόκληρα χρόνια. Δεν έχουμε νέα για κάποιο γάμο και δεν ραβόμαστε ακόμη, αλλά είμαστε σίγουροι ότι τα παιδιά θα μας ενημερώσουν εγκαίρως. Σε αυτό το θέμα τώρα θα μείνω γιατί του αξίζει. Το όνομά του David Gandy και αν δεν τον ξέρετε κακός. Γιατί θεωρείται το κορυφαίο ανδρικό μοντέλο της εποχής του και όχι άδικα φυσικά. Οι Dolce & Gabbana τον έχουν επιλέξει για πολλά project και δεν μπορώ να καταλάβω ποιος πραγματικά είναι ο λόγος. Το κορμί του που παίζει σκάκι απάνω στα κουτάκια, το αρενοπό πρόσωπο και βλέμμα του, τα υπόλοιπα τέλεια δομημένα χαρακτηριστικά. Να τρελαίνεσαι δηλαδή. Δεν μπορώ να περιγράψω άλλο, γι' αυτό και πάω στο χθεσινό όλα ξεκόλα και στην Κιάννα Ζέρβα, την παίκτρια που ξεχώρισε από το Rising Star. Θέλει ο καθένας να κερδίσει. Λογικό από τους κριτές. Μου φαίνεται, ναι. Έχουν ανταγωνισμό. Και τι σου έχουν πει, ας πούμε, okay, ο Αντώνης, η Δέσποινα τι μπορεί να σου έχει πει. Μου έχει πει πολύ καλά λόγια η Δέσποινα και τις δύο πρώτες φορές που πέρασα, τις άρεσα πολύ. Όλοι λένε τα καλύτερα, δηλαδή μας συμβουλεύουν και όταν μας βλέπουν και... Κάτι να σου λένε τα καλύτερα καλά είναι, το θέμα είναι την κρίσιμη ώρα. Την κρίσιμη ώρα σίγουρα, αυτό ναι. Εντάξει, αλλά είναι ένα παιχνίδι, έτσι είναι. Ένα λεπτό όμως, γιατί τα παιδιά στο Happy Day με μπερδέψαν και θα ξεχάσω και αυτά που ήξερα. Η Κοκκίδου ή η Κοκκίνου θα είναι στην επιτροπή του Your Face Sounds Familiar. Να ξεκαθαρίσουμε ότι στο Your Face Sounds Familiar η νέα κριτική επιτροπή απαρτίζεται. Ωραία, θα το ξανακούσουμε. Απλά να πω εγώ με λόγια μερούλα μου ότι απαρτίζεται από την κυρία Κοκκίδου, την αγαπημένη ηθοποιό από την Κοκκίδου. Ναι, από τη Μουρμούρα, που είναι στο ζευγάρι των πιο μεγάλων σε ωραία. Ηλικία. Α, ναι, πολύ ωραία. Που είναι ένας διαφορετικός ρόλος για την κυρία Κοκκίδου, το Φώτης Εργουλόπουλο και τον κύριο Φασουλή, ο οποίος δεν ήξερε για τους άλλους, αλλά είχε πει ναι. Επειδή είναι και λίγο αυστηρή έτσι η κυρία Κοκκίδου, μπορεί να έχει το ρόλο της πιο αυστηρή στην κριτική επιτροπή. Παιδιά, εγώ δεν θα ξεχάσω εδώ που την είχαμε καλεσμένη. Μέρη, πρέπει να το βρούμε αυτό το απόσπασμα. Που είχε μείνει λίγος χρόνος για να πει τα θεατρικά της και με κοίταξε με ένα ύφος. Πραγματικά φοβήθηκα. Σκέψου να ήμουν απέναντι ως συμμετέχουσα στο Your Face Sounds Familiar. Μου στέλνει ο Μιχάλης Πλεμμένος μήνυμα. Κοκκίνου είπα, όχι Κοκκίδου. Και ελπίζω να κάνει σας λέω δυνατά το βιντεάκι. Πάντως και η Κοκκίνου θα τέριαζε και η Κοκκίνου ταιριάζει. Μένω σε μουσικοχορευτικό κλίμα και στη μεγαλύτερη γιορτή του τραγουδιού, τη Eurovision, όπου η ΕΡΤ ανακοίνωσε τα ονόματα των υποψήφιων τραγουδιών της Δέμης, που όπως έχουμε πει, ένα από τα τρία θα πάρει το εισιτήριο για τον τελικό που θα διεξαχθεί στο Κίεβο. Αλφαβητικά είναι το Angel, σύνθεση παραγωγή Δημήτρη Κοντόπουλου, στίχη Ρώμη Παπαδέα, η αδερφή της Δέμης. Το This is Love, σύνθεση παραγωγή Δημήτρη Κοντόπουλου, στίχη Ρώμη Παπαδέα και John Ballard. Και το When the Morning Comes Around, σύνθεση παραγωγή και σε αυτό είναι ο Δημήτρης Κοντόπουλος και η στίχη είναι του John Ballard. Για πρώτη φορά στις 6 του Μάρτη, μαζί με το κοινό, το τραγούδι θα επιλέξει και κριτική επιτροπή από την ελληνική κοινότητα της Ομογένειας.
Και η ποσόστοση στην ψήφο θα είναι 70% του κοινού και 30% της κριτικής επιτροπής. Καλή τύχη στην Ελλάδα και πίσω στον περιοδικό τύπο και στα παπαρατσίκα του γιου είδαμε τον ανανεωμένο Χρήστο Δάντη. Λόγος της ανανέωσης τούτης είναι η Ναταλία Ντουσοπούλου, η νεαρή και όμορφη τραγουδίστρια που είναι διακριτικά στο πλευρό του. Ίσως μετά τη Λίτσα Γιαγκούση, την Κατερίνα Τοπάζη, τη Φλόρα Θεοδόρου και την Τζένι Βουτσινού να βρει και επιτέλους τη γυναίκα της ζωής του. Εγώ του το εύχομαι. Και περνάω στο πρώην ζευγάρι που έχει απασχολήσει περισσότερο από όλα τα μέσα. Γιάννης Λάτσιος, Ελένη Μενεγάκη. Είναι ξανά μαζί 7 χρόνια μετά το διαζύγιο τους? Ναι, είναι. Και ο λόγος είναι ο γιος του Άγγελος Λάτσιος. Παρευρέθηκαν και οι δύο στο σχολείο του Άγγελου και ενημερώθηκαν για την πρόοδό του. Και κάπου εδώ ήρθε η ώρα να κάνουμε το αγαπημένο διάλειμμα με την Ελληνοφρένεια και τη Δέσποινα Μοιραράκη που ευτυχώς δεν έχει μη στο όνομά της. Εκείνος ξυπνάει πάρα πολύ πρωί, ξυπνάει 6 ώρα. Όταν εγώ έφυγε, εκείνος δεν είχε έρθει. Όταν ήρθε, δεν με βρήκε. Όταν ήρθε εγώ στις 4 η ώρα, εκείνος κοιμότανε. Και επιστρέφω με Σία Κοσιόνι από γιου, όπως δεν την έχουμε ξαναδεί. Εκπέμπει κάτι rock, κάτι αναρχικό. Ίσως να φταίει το ταμπά το πέτσινο και το άρβυλο στα πόδια. Εμένα μου αρέσει έτσι wild, αλλά είναι σαν να μπήκε κάτι μέσα της και να έκαψε όλα τα τεγεράκια που τη μεγαλώνουν. Η Μαρία Κορινθίου τώρα μάλλον ξέμεινε από πόζες. Δεν μπορώ να βρω άλλο λόγο για να φωτογραφηθεί με μία κλίση της τροχέας στο χέρι που δεν είναι καν δική της. Τι να πω, όπως τη βρίσκει ο καθένας. Σε βόλτα και χωρίς κλίση πέτυχε ο φακός του γιου και του Σμαράγδα Καρύδη και τον Θοδωρή Αθερίδη παρέα με τον τετράποδο φίλο τους που δεν αποχωρίζονται ποτέ. Επίσης, η Σμαράγδα μέσω του λογαριασμού της στο Instagram μας προετοίμασε με το δικό της τρόπο για την άνοιξη που μπήκε. Και για το τέλος, άφησα την αποκαλυπτική συνέντευξη της συζύγου του Μάκη Τριανταφυλόπουλου, Kim Killian, που μίλησε στο γιου για το πόσο σοκαριστικό ήταν όταν ο καρκίνος χτύπησε για άλλη μια φορά την πόρτα της οικογένειάς της και συγκεκριμένα τον Μάκη. Πώς κράτησε την ψυχραιμία της και πόσο τυχερή ήταν που το πρόλαβαν στην αρχή. Ξέρει τη διαφορά ηλικίας που έχει με το Μάκη, τη γράφει στα χαρτιά, δεν είναι ανάγκη να ακούει τους άλλους να το λένε. Και σιγά τη διαφορά, μωρέ. Κατά τα άλλα δεν θα έκανε πάρτι αν χώριζε με το Μάκη και γιατί να κάνει δηλαδή. Και το βρίσκει στενάχωρο που χωρίζουν οικογένειες. Τέλος, είναι άδικο για αυτήν να λένε ότι είναι στην όποια θέση εξαιτίας του Μάκη Τριανταφυλόπουλου. Εντάξει, όχι ότι δεν βοηθάει κιόλας, αλλά όχι ότι είναι και κακό. Αυτά ήταν από μένα, αγαπημένοι μου. Μείνετε συντονισμένοι όμως, γιατί έρχονται κι άλλα πολλά καυτά νέα της Showbiz. Σε πολύ λίγο, η Δίκη Χατζηβασιλείου παραμένει σεξι θηλυκό ακόμα και όταν γυμνάζεται. Το καυτό ξανθό τρίο των αγγέλων της Victoria's Secret σε νέα περιπέτεια. Το απίστευτο ατύχημα της Face Κορδά στον αέρα της εκπομπής της. Καλά, παιδιά, βλέποντας αυτό το ζευγάρι, αναφέρομαι στην Kim Killian και το Μάκη Τριανταφυλόπουλο, που πιστεύω ότι ζευγάρια, ειδικά με μεγάλη διαφορά ηλικίας και στην Ελλάδα αλλά και στο εξωτερικό, πάντα είναι λίγο καταδικασμένα. Λέει, εντάξει, μωρέ, τώρα αυτοί θα χωρίσουν σε λίγα χρόνια. Είπατε όμως. Υπάρχει στερεότυπο και υπάρχουν ταμπού, τα οποία πραγματικά δεν μπορώ να καταλάβω γιατί διατηρούνται ακόμη. Μας έχουν αποδείξει πολλά ζευγάρια και εντός showbiz και άλλα. Και την καρπή με τον Διονύση Σκηνά, τώρα έφαγα να φλάσω εγώ. Αλλά είναι μεγαλύτερη και έτσι. Δεν έχει σημασία. Είναι όμως, ξέρεις, αυτό που λένε οι κακές γλώσσες. Ότι αντέχουν στον χρόνο. Παρ' όλα αυτά, εμένα μου άρεσε πολύ γιατί βλέπω μια Kim Killian σε μια υπέροχη φωτογράφηση, η οποία είναι ίδια, σαν να μην έχει περάσει ο χρόνο, να μην την έχει ακουμπήσει καθόλου. Την ξέρουμε την Kim Killian να την πάρουμε τηλέφωνο γενικά, λέω εγώ τώρα. Να τη ρωτήσουμε τι κάνει. Τι κάνει σωστά. Και εμένα μου άρεσε όμως πολύ γιατί δεν ξέφυγε λίγο αυτή η συνέντευξη από τις βαρετές συνεντεύξεις που βλέπουμε συνήθως από προσωπικότητες τηλεοπτικές και μη. Και μίλησε και για την ασθένεια που τους χτύπησε την πόρτα, πώς την ξεπέρασαν. Μίλησε για την κρίση που πέρασαν στο γάμο τους. Μου άρεσε αυτή η ειλικρίνεια που έβγαλε. Το και τελευταία, υπάρχει έτσι μια τάση και νομίζω ότι όλοι έχουν απενεχοποιήσει λίγο ό,τι έχει να κάνει με ασθένεια, με υγεία που έχουν περάσει. Και αρχίζουν και τα λένε πιο εύκολα. Όπως έχουμε πει, αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό γιατί είναι ένα κοινωνικό μήνυμα. Όμως, εγώ θυμάμαι για το συγκεκριμένο ζευγάρι ότι είχε χτυπηθεί εντός εισαγωγικών από τα μέσα. Ότι κάθε τόσο έχουν προβλήματα στις σχέσεις τους και τελικά αποδεικνύεται, ίσως λέω εγώ, ότι μέσα από δυσάρεστες, από
πολύ άσχημες καταστάσεις να δένεται ένα ζευγάρι ακόμα περισσότερο. Σί, καλά, να σου πω κάτι. Μέσα σε όλα αυτά είναι αλλιώς τα ζευγάρια τα οποία είναι αυτός και αυτή και αλλιώς έχει και παιδιά. Έτσι. Εκεί βάζεις άλλες προτεραιότητες. Και επειδή μιλάμε για παιδιά, να ευχηθούμε και στην Φωτεινή την Ψυχίδου και στον Δημήτρη Κοριανά να του ζήσει το αγοράκι. Αγοράκι. Τι ήταν αυτή η εγκυμοσύνη, παιδιά. Τη ζόλα και ήταν τη αδερφή μου. Παιδιά, απίστευτο. Είναι λες και κράτησε. Ξέραμε τα πάντα. Πόρναγε Φωτεινή. Τι έγινε με το παιδί. Είχαμε ένα άγχος ένα πράγμα, ρε παιδί μου. Πώς θα το πω. Εκτός από άγχος, είχαμε ένα post κάθε τρεις και λίγο να ανεβαίνει με την Φωτεινή, η οποία δεν ήταν καλά. Ευτυχώς η Φωτεινή στο νοσοκομείο, η μπουκάλα της Φωτεινής, το οξυγόνο της Φωτεινής. Νομίζω ότι η Φωτεινή Ψυχίδου έγινε πιο γνωστή τώρα ως αυτό το, ως η σύντροφος του Δημήτρη Κοριαλά, η εγκυμονούσα σύντροφος, παρά πριν λόγω της επαγγελματικής της ιδιότητας. Είναι η αλήθεια αυτό, γιατί στο Φώτη και στη Μαρία δεν φαινότανε. Ήταν ρεπορτάζ. Έκανε γκάλο, έκανε γκάλο και αυτά. Μας ενημέρωσε λοιπόν, παιδιά, σήμερα ο Δημήτρης μέσα από το. Μια χαρά καλύτερα. Μέσα από το Facebook για τα γεννητούρια. Ανέβασε ένα post και έγραψε πιο ευτυχισμένος. Αυτό δεν χρειάζεται να γράψει κάτι παραπάνω. Όλοι καταλάβαμε. Το πρώτο το παιδάκι, έτσι. Και μετά, λίγο μετά από αυτό, γιατί προσπαθήσαμε να. Ναι. Το πρώτο του παιδάκι είναι. Γιατί θέλω να πω ότι η Φωτεινή έχει ακόμα ένα παιδί με τον Μπάμπη Στόκα, με τον πρώτο σύζυγό της. Αλλά για τον Δημήτρη, παρότι ήταν με την Ευρυδίκη, είχε παιδιά. Τώρα είχε κάνει κανένα. Η Ευρυδίκη είχε τον πρώτο του. Αυτό, αυτό. Και ανεβάσανε post και με τη φωτογραφία του μωρού. Ορίστε. Ωχ, ψυχή μου. Όπως συνηθίζεται πλέον, νομίζω είναι μόδα και αυτό. Μπορεί αυτό που θες να το δαγκώσει, αλλά φοβάσαι Παναγίτσα. Όχι, δεν το δαγκώνει για το καλό του παιδιού. Λοιπόν, δεν το φας. Ψυχούλα μου, να το ζήσεις. Προσπαθήσαμε και επικοινωνήσαμε και λίγο με τον Δημήτρη σήμερα, αλλά μέσα σε όλο αυτό το χαμό, τα τηλεφωνήματα, τις ευχές, υπήρχε μια σύγχυση. Οπότε το καταλαβαίνουμε και εμείς, να του ζήσει το παιδάκι όπως και να έχει και μακάρι να κάνει καλό και στη Φωτεινή και να ηρεμήσει από εδώ και πέρα λίγο, γιατί γενικά έχει πολλά ξεσπάσματα. Έτσι είναι, μωρέ. Εντάξει, εδώ που τα λέμε οι ορμόνες μας. Ερωμόνες μας, δεν ξέρω, αλλά όταν είσαι λίγο πριν, λίγο μετά, η γυναίκα θέλει αγάπη και φροντίδα. Είναι απόλυτα ταιριαστό ζευγάρι, έτσι, κύλησε ο τέτζερης και βρήκε το παπάκι. Είναι. Λοιπόν, πάμε τώρα σε ένα άλλο έτσι όμορφο κορίτσι. Αναφέρομαι στην Μαρία Κορινθίου, η οποία ήταν και μαζί μου στη θεσσαλονική πτήση για Θεσσαλονίκη και ήταν φυσικά εδώ, στην πόλη μας. Έλα. Βέβαια, για επαγγελματικούς λόγους. Μην τα βάζετε. Μην τα βάζετε με αυτό το κορίτσι. Δεν μπορώ να καταλάβω τι κακό έκανε και σας ενόχλησε. Λέω εγώ τώρα. Για ποιο πράγμα μιλάς, θέλω να πεις. Να εξηγήσουμε στον κόσμο τι συνέβη. Ήταν λοιπόν εδώ για επαγγελματικούς λόγους. Λέω γενικότερα, επειδή το συζητάμε εδώ και πάρα πολλή ώρα. Όχι, δεν ενόχλησε κανέναν. Ήταν εδώ λοιπόν για επαγγελματικούς λόγους και backstage έκανε το χαβαλέ της, πήραζε τον ένα, πήραζε τον άλλον. Είδε ένα αυτοκίνητο που η τροχέα, ας πούμε, είχε κόψει κλίση στον οδηγό. Πήρε λοιπόν την κλίση και βγήκε μια πάρα πολύ όμορφη, χαριτωμένη, όλο να ζει φωτογραφία. Μπορεί να γραφτεί αρνητικά κόμμα τη φωτογραφία αυτή. Ναι, γραφτήκανε κάποια. Παιδί μου, για ποιο λόγο τώρα να πάρει και να τρολάρει, ας πούμε, τον οδηγό. Βέβαια και η ίδια στο post που έγραψε αυτό γράφει, ότι είμαι μοιραία γυναίκα. Ότι είπα το φωτογράφο ότι μια ωραία φωτογραφία να πειράξω τον οδηγό. Τη Μαρία τη συμπαθώ πάρα πολύ και τη γνωρίζω και προσωπικά. Αλλά. Να ξεκαθαρίσουμε κάτι. Αυτή η εικόνα με ένα λίγο με ενοχλεί όντως. Άρα συμφωνώ, είχες δίκιο. Έβλεπες μπροστά. Και καλά επειδή είναι και καλά σαν να κοροϊδεύει τον άνθρωπο που έχει κλείσει. Τώρα μιλάμε για ένα παράνομα παρκαρισμένο, σταθμευμένο αυτοκίνητο που έχει πάρει μια κλίση, έναν οδηγό που θα πρέπει να πληρώσει κάποια χρήματα, η τροχέα που κάνει τη δουλειά τη. Δηλαδή λίγο αυτό το τρολάρισμα είναι περίπτωση. Να σου πω κάτι όμως, σκέψτε τώρα τον οδηγό, γιατί είσαι που φαίνεται και η πινακίδα, να ξέρω ότι ακούμπησε πάνω στο καπό τη Μαρία Κορινθίου. Εκτός και αν είναι γυναίκα, εκεί θα τσαντιστεί πάρα πολύ, νομίζω. Αν είναι όμως άντρας ο οδηγός. Και ακούμπησε και η Μαρία Κορινθίου στο καπό. Θα την πληρώσει την κλίση και θα την κάνει κάδρο, αλλά εγώ τσατίζομαι με σένα. Με μένα γιατί τσατίζεσαι. Πολύ κιόλας. Μας έγραψαν το πρωί που ήμασταν μαζί που κάναμε κάποιες δουλειές στο κέντρο. Ναι εσύ ή όχι. Να πας εκεί. Μας έγραψαν. Πήρες εσύ τη φωτογραφία να κάνεις έτσι και να βγεις. Ευτυχώς. Μπας και μας τη σβήσει η δημοτική αστυνομία. Όχι. Άρα εσύ φταίς. Λυπάμαι πάρα πολύ. Γενικά στη Θεσσαλονίκη κλείσει πάει σύννεφο, ε. Να τα λέμε και αυτά στους τουρίστες που έρχονται. Λοιπόν, στο σημείο αυτό να αλλάξουμε τελείως κλίμα και να καλωσορίσουμε, να καλησπερίσουμε στην παρέα μας την κυρία Χριστίνα Λεκερδοπούλου, που την ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είναι έτσι μια σύνδεση και με εσάς αλλά και με την Αθήνα. Τι κάνετε, καλώς ήρθατε. Γεια σας, γεια σας. Καλό μήνα να έχουμε, καλό μήνα και καλή άνοιξη, λέω εγώ. Ελπίζω. άνοιξη μετά τις 21 Μαρτίου. Σωστά, το επίσημο τουλάχιστον. Το επίσημο. Πώς είστε? Προσπαθώ. Μια χαρά σας βλέπουμε. Εντάξει, στο χάος αυτό που σήμερα λέγεται Αθήνα και που με τις απεργίες των τραμ αυτό, εντάξει. Χαιρόμαστε που δεν έχουμε μετρό όταν υπάρχουν αυτά. Καλά, κάτσε να έρθει και εδώ πέρα. Εντάξει, είναι περισσότερα τα ωφέλη από τα αρνητικά. Βέβαια. Έτυχε η μέρα σήμερα.
Θέλω να σας ρωτήσω να πάμε κατευθείαν στο ψητό όσον αφορά την τηλεόραση και όλα αυτά που γίνονται. Λέγαμε με τα παιδιά, πολλές φορές το συζητάμε, ότι αν κάποτε ψάχναμε να βρούμε και ανυπομονούσαμε για ένα talent show, γιατί έχει ενδιαφέρον εδώ που τα λέμε να βλέπεις έναν άνθρωπο που δεν γνωρίζει να τραγουδάει τα ταλέντα του. Έχει παραγεμίσει λίγο η τηλεόραση. Έχουμε φέτος Rising Star, έχουμε Voice, θα έχουμε. Πώς λέγεται, X-Factor ξανά έτσι μετά από πέρυσι, Masterchef. Αλλά κυρίως τα επειδή... talent shows με το τραγούδι. Ναι, επειδή όμως η τηλεόραση τα τελευταία χρόνια φτώχυνε πολύ, κυρίως σε μυθοπλασία, έτσι. Mm. Εντάξει, είναι κάπως καλοδεχούμενα από το κοινό, γιατί ξεφεύγεις λιγάκι από τη μαυρίλα των ειδήσεων και των ενημερωτικών εκπομπών με κάτι που τουλάχιστον δεν είναι επανάληψη, δεν είναι μια ταινία που την έχεις χιλιοδεί, είναι μια παραγωγή καινούρια. Με κάποια καινούρια πρόσωπα, η τηλεόραση σαφώς είναι ένα μέσο διασκέδασης για τον Έλληνα. Και έτσι πρέπει να είναι, θα συμπληρώσω εγώ. Απλά... Βέβαια, εντάξει, είναι σύνηθες το φαινόμενο. Όταν κάποιος κάνει κάτι και πάει λίγο καλά, το αντιγράφουν όλοι και κάνουν όλοι από ένα talent show. Γιατί όμως είναι σίγουρη η επιτυχία, γιατί σίγουρα το κόστος είναι μεγάλο, είναι, μιλάμε για υπερπαραγωγές. Με την έλλειψη προγράμματος που έχει γενικά η τηλεόραση, δηλαδή δεν υπάρχει μυθοπλασία τέτοια όπως είχαμε στο παρελθόν, οπότε εντάξει, θα δεις κάτι που δεν το έχεις ξαναδεί. Ναι, και σίγουρα φαντάζομαι ότι ένας χορηγός, ένας πελάτης εδώ εισαγωγικών θα επενδύσει πολλά περισσότερα σε ένα σοου υπερπαραγωγή, όπως είναι το καλή ώρα τώρα που βλέπω εγώ το Rising Star, παρά σε μια σειρά που νομίζω έμεσα απαγορεύεται κιόλας να γίνει τοποθέτηση προϊόντος. Πρέπει να είσαι πολύ συγκεκριμένος σε όλο αυτό. Οπωσδήποτε. Τα παιδάκια όμως που πάνε σε talent shows, τόσα πολλά που έχουν μαζευτεί. Εγώ ειλικρινά σας μιλάω, πέρυσι στο X Factor δεν θυμάμαι παιδιά ποιος είναι ο νικητής. Αλήθεια σας λέω. Ναι, εντάξει, είναι πολλά τα παιδιά. Αν δεν κάνουν κάποια επιτυχία και κάποια έτσι καλή καριέρα μετά το talent show, ουσιαστικά τους ξεχνάμε. Πόσους θυμόμαστε, ελάχιστους. Νομίζω βοηθάει περισσότερο τους κριτές και τους παρουσιαστές αυτή η ιστορία και όχι τελικά τα παιδιά τα οποία παίρνουν μέρος. Κοιτάξτε, όμως με τα δεδομένα που υπάρχουν σήμερα στη δισκογραφία, ένας νέος καλλιτέχνης δεν έχει τη δυνατότητα να προβάλλει τη δουλειά του από πουθενά αλλού. Είναι ένας τρόπος να προωθήσει τον εαυτό του. Είναι ο μόνος τρόπος να προωθήσει και να γνωριστεί με το κοινό. Αυτό που λέει όμως η Σοφία. Να του ανοίξει μια πόρτα σε ένα κέντρο διασκέδασης. Ναι, σίγουρα, εντάξει. Αυτό. Θα βρει πολύ πιο εύκολα δουλειά και ίσως να κάνει και καριέρα. Αυτό που λέει όμως η Σοφία. Ότι δηλαδή, εμένα περνάει από το μυαλό μου ότι ίσως κάποιοι από όλους αυτούς τους κριτές να κάνουν και αγκαρία μόνο και μόνο για να προβληθούν και να πάρουν και χρήματα. Αγκαρία ίσως γιατί δεν νομίζω ότι κάνει κανένας που κάθεται μπροστά σε μια τηλεόραση. Ναι, σε βλέπει όλος ο κόσμος, αγάπη μου. Όχι, τον βλέπει όλος ο κόσμος και αυτός επενδύει στη δουλειά του. Φυσικά. Και να σας πω και κάτι. Είναι τυχαίο ότι πολλά από τα μέλη των κριτικών επιτροπών στη διάρκεια του σόου μιλάνε για το καινούριο τους δίσκο, τραγουδάνε το καινούριο τους τραγούδι πάνω στη σκηνή. Έχετε, ναι. Και έχουν γίνει και πιο συμπαθητικοί, επιτρέψτε μου. Δηλαδή, ναι, ναι, όταν ναι, ένα καλλιτέχνη τον έχει διαπλά να ερμηνεύει ή σπανίως να δίνει συνεντεύξεις, γιατί μιλάμε για τέτοια ονόματα, γίνανε και λίγο. Δηλαδή, εγώ ειδικά για τη Δέσποινα Βαρδί το λέω, παιδιά, μου έχει γίνει σαν να είναι φίλη μου ένα πράγμα. Δεν το νιώθω παλαιότερα αυτό όταν απλά τραγούδαγε και απλά έβγαζε δίσκους. Ναι, γίνεται μέλος της συντροφιάς σου. Έτσι. Έτσι ακριβώς. Τώρα περιμένουμε να πούμε και ένα άλλο σοου, χορού αυτή τη φορά. Πάει τον Dancing with the Stars, βέβαια, που ήταν η επώνυμη και η celebrities. Επανέρχεται. Ένα από τα πρώτα που βγήκαν στην ελληνική τηλεόραση. Βίκυ Καγιά τότε, δούξα νομικού τώρα. Παραμένει βέβαια, η δούκησα νομικού. Ναι, ναι. Ξανθιές και όμορφες και οι δύο. Πώς θα το δούμε όλο αυτό, γιατί μην ξεχνάμε ότι ένα show σαν το Dancing with the Stars είχε και την λάμψη ότι ήταν και celebrities, έτσι. Άρα μπορεί να μην βασιζόταν τόσο στην παρουσιάστρια, όσο σε ένα πολύ μεγάλο έτσι, αριθμό ανθρώπων. Θα στηριχτούμε, φαντάζομαι, σε μια ευρηματική κριτική επιτροπή. Σας αρέσει η Δούκησα Νομικού σε αυτό το ρόλο? Μ' αρέσει η κοπέλα γενικά και επειδή δεν χρειάζεται να κάνει πολλά πράγματα στην παρουσίαση πραγματικά αυτή. Λάμπη. Είναι μια λαμπερή κοπέλα, η οποία λέει αυτά που προβάλλονται γραμμένα απέναντί της. Κυρία Λικιαρδοπούλου, να σας ρωτήσω εγώ τώρα κάτι άλλο. Συμφωνώ μαζί σας. Ποιος δεν σας έχει αρέσει μέχρι τώρα και έχετε γράψει ίσως και μία αρνητική κριτική? Το Survivor. Ναι. Ναι. Για ποιο λόγο? Δεν μ' αρέσει καθόλου. Αυτή, δηλαδή,
Και στην πρώτη φάση του, πριν από 14 χρόνια, δεν μπορώ να σας πω ότι ήταν κάτι που με ενθουσίασε. Η τωρινή του έκδοση δεν μ' αρέσει καθόλου. Δεν ξέρω, ίσως δεν είναι πολύ συμπαθή τα άτομα που διαγωνίζονται. Μάλιστα. Δεν το βρίσκω ενδιαφέρον και επιπλέον ξέρετε τι νομίζω. Ότι είναι τεράστιες οι καθημερινές δόσεις από το κανάλι. Mm. Δηλαδή, είναι σχεδόν ένα δεν είναι αυτό που λέμε μία φορά την εβδομάδα που είναι όχι, τα αντίστοιχα... Μην, αυτού του είδους το talent show προβάλλεται καθημερινά. Αλλά όχι σε τέτοια έκταση. Ναι, κατάλαβα τι λέτε. Μπράβο. Να σας ρωτήσω είναι, κάτι άλλο. Είναι βαρετοί οι διαγωνισμοί. Κατάλαβα ακριβώς τι λέτε, ότι είναι και λούπα. Ναι. Επειδή είπατε για το Survivor που είναι ένα προϊόν που μας έρχεται από το παρελθόν, κάτι τέτοιο ήταν και το comeback, το μεγάλο παζάρι τότε με τον Ανδρέα Μικρούτσικο. Μικρούτσικο, ναι. Κάνε παζάρι τώρα νομίζω ναι, λέγεται ναι. Με την Τωρέτα Παπαδημητρίου. Το έχετε παρακολουθήσει? Το έχω παρακολουθήσει, βεβαίως. Για πείτε μας λίγο γι' αυτό. Διασκεδαστικό. Mm-hmm. Εντωρέτα Παπαδημητρίου, εξαιρετική ούτως ή άλλως και πολύ συμπαθητική στον κόσμο, μπορώ να πω έτσι. Πολύ αγαπητό κορίτσι, χαμογελαστή, φωτεινή. Δεν πηγαίνει όμως καλά. Παίζει πολύ ρόλο η ώρα, τι έχεις απέναντι. Δηλαδή, να σας πω κάτι. Αν έδιναν το βάρος που δίνουν στο Survivor. Έχετε δίκιο σε αυτό. Το να διαφημιστεί το κάνε παζάρι, ίσως πήγαινε και καλύτερα. Θα σας πω κάτι, μιας και το αναφέρετε. Να σας πω και κάτι άλλο. Πείτε, πείτε. Βεβαίως. Βλέπω το ροντέο στο Sky επίσης το απόγευμα. Όπου τα 2/3 της εκπομπής ξοδεύονται για το Survivor. Εντάξει. Έλεος. Νομίζω ότι όλες οι εκπομπές που το αναπαράγουν, όταν ξέρεις ότι κάτι πάει καλά, θα πάει καλά έλεος, και σε σένα. Έλεος, κακό όμως. Έχετε έλεος. Δίκιο. Δηλαδή, έχετε ανοίγεις θέμα, βλέπεις αυτή που έφυγε από το Survivor. Ανοίγεις έναν άλλον, βλέπεις παντού, αυτό παντού, παντού. Που... Σε εμάς δεν θα δείτε η αλήθεια είναι. Μπράβο, που τους παράτησε και φύγαν. Εντάξει. Πάντως για το μεγάλο παζάρι, ακούστηκε ότι είναι μια φτωχή παραγωγή και ότι τα δώρα δεν είναι καλά όπως ήταν στο παρελθόν. Καλά, φυσικά έχει να κάνει και με τον καιρό, με την εποχή. Και ένα αυτοκίνητο που δίνουν δεν είναι και λίγο νομίζω. Και εν πάση περιπτώσει όλα δεν συμβαδίζουν με την οικονομική κατάσταση στην οποία βρισκόμαστε. Ναι. Άλλοτε αν έδινε σε ένα πλυντήριο δεν θα πατούσε τηλεθεατής ούτε να το δει ούτε να το διεκδικήσει. Πού είναι πλυντήριο, τώρα... δεν το λες και τίποτα. Μπράβο, ή αυτό που κάνουν φραπέ. Λοιπόν, σήμερα που ο κόσμος έχει έτσι τα πάντα ανάγκη και από το να τα αγοράσει προτιμά να τα κερδίσει, εντάξει. Ωραία. Να σας κάνω τώρα από μια άλλη ερώτηση. Θέλω να μιλήσουμε για ένα φαινόμενο τηλεοπτικό. Θέλω να μιλήσουμε λίγο για το Shopping Star, το οποίο είναι μια εκπομπή που τουλάχιστον από τη δική μου πλευρά θα έλεγα ωραία, θα είναι της μόδας φέτος, η μόδα είναι παντού μάλλον, τα ρούχα όλα αυτά, βλέπουμε στα social media, υπάρχουν fashion bloggers, θα περίμενα έτσι να δω ίσως μια νεανική εκπομπή. Κατά τα άλλα έχει μια εκπομπή η οποία δεν ξέρω αν πετυχαίνει αυτό που θα ήθελε, σίγουρα πετυχαίνει στα νούμερα, διασκεδάζει τον κόσμο, αλλά όχι να τον ενημερώνει για τη στάση της μόδας, κάπως διαφορετικά. Πετυχαίνει στα νούμερα. Πάει στη Δίκη την Καγιά γιατί είναι μέσα στο δικό της αντικείμενο. Ναι, από εκεί και πέρα είναι η αποκορύφωση της πιτσαρίας και της κακογουστιάς που δυστυχώς διέπει πολύ μεγάλο κομμάτι των γυναικών αυτής της χώρας. Εντάξει, είναι εμφανές δηλαδή. Αυτά ψωνίζουν, ο τρόπος που τα παρουσιάζουν, ο τρόπος που τα συνδυάζουν είναι άγρια πράγματα. Δεν είναι λίγο αντίθετο το ότι βλέπουμε κοπέλες, δηλαδή τις κυρίες της καθημερινής με τη Βίκυ Καγιά. Δεν είναι λίγο οξύμορο, πώς θα το πω. Ξέρετε, είναι λίγο. Αυτό, σίγουρα, ναι, πάντως. Καμία σχέση. Δηλαδή, βλέπεις μια γυναίκα η οποία ήταν το υπερμοντέλο, έχει σχολή που ασχολούνται με τη μόδα και το styling. Και βλέπεις από την άλλη κάτι τελείως. Πιο λαϊκό, δεν το λέω με την κακή την έννοια απαραίτητα. Πιστεύω ότι ίσως έπρεπε λίγο να ψάξει παραγωγή, να βρει και μερικές κυρίες να διαγωνιστούν που να είναι λίγο καλαούγουστες. Ή να έχει άλλη παρουσιάστρια θα μπορούσαν. Δεν κατάλαβα. Να το πήγαιναν τελείως αλλού, λέω εγώ τώρα. Όχι, εγώ δεν λέω να το πήγαιναν αλλού. Να έχεις και τη μία πλευρά και την άλλη. Εδώ το 90% είναι κακογουστιά. Μήπως αυτή η κακογουστιά που λέτε είναι τελικά και η επιτυχία αυτή τη στιγμή. Βέβαια, μην ξεχνάτε. Ναι, γιατί το βλέπω το κακόγουστο και βρίσκω τον εαυτό μου μέσα. Μπορεί. Αλλά μην ξεχνάτε και κάτι, ότι αυτές που πάνε οι κυρίες να διαγωνιστούν, πέρα από το αν τελικά πάρουν και το βραβείο στο τέλος της εβδομάδας,
τα ρούχα που αγοράζουν, τους τα χαρίζουν. Ναι, φυσικά έχουν ένα ποσό και μπορούν να το εκμεταλλευτούν. Μπράβο. Και να σας πω και κάτι άλλο. Και βλέπουν και, και τον εαυτό τους μπροστά από την κάμερα που λέγαμε αυτό πριν. Αυτό που το βάζετε για τα 5 λεπτά δημοσιότητας που ο καθένας μας έχει δικαίωμα να έχει σε αυτή τη ζωή. Έτσι. Εσάς, αν μια φίλη σας σας έλεγε ότι θα πάει σε αυτό το συγκεκριμένο κόνσεπτ, θα την αφήνατε, τι θα την κατάβρεχα. Γιατί και πασαρέλα θα κάνει και ρούχα θα κερδίσει στο τέλος και ένα ποσό. Και θα γνωρίσει και τη Βίκυ Καλιά. Να σας πω κάτι. Εγώ θεωρώ, βλέποντας και αυτή την εκπομπή, ότι οτιδήποτε τελικά σε διασκεδάζει ή σε κόβει ακόμα και να γελάς. Αφού σε διασκεδάζει, γιατί γελάς. Δεν μπορώ. Δηλαδή, κακό δεν κάνει. Ή κάνει. Είναι ανοιχτή η τηλεόραση και κάτι δείχνει. Εντάξει. Ναι, κατάλαβα τι λέτε. Η Βίκυ Καλιά το παίρνει αυτό πάνω της, αυτή την επιτυχία. Είναι γιατί να μην το πάρει, επειδή η Βίκυ Καλιά, μην ξεχνάμε ότι ό,τι είχε κάνει στο πρόσφατο παρελθόν δεν είχε επιβραβευτεί και δεν είχε πάει καλά. Είναι η πρώτη φορά που κάνει κάτι, ίσως γιατί είναι το αντικείμενό της. Και είναι και πιο κοντά στον κόσμο. Δεν είναι το αντικείμενό της. Να σου πω κάτι, αυτό που είπες και εσύ πολύ σωστά, η Βίκυ Καλιά έκανε εκπομπές, οι οποίες ήταν πιο κυρίλε. Το Next Top Model, ας πούμε, δεν ήταν πιο πάνω της από ότι αυτό που βλέπουμε κορίτσια που δεν είναι ντυμένα καλά. Δηλαδή, εγώ νιώθω ότι η Βίκυ Καλιά είναι έξω από τα νερά της αυτό το πράγμα. Όχι, δεν είναι έξω από τα νερά της, απλώς θα επιθυμούσα από μια τέτοια εκπομπή να παρουσιάζει και ένα πιο καλέσθητο αποτέλεσμα με ποια έννοια. Με το να μας βοηθήσει να βελτιώσουμε λιγάκι το γούστο μας. Το δικό μας το στυλ, το προσωπικό. Ναι. Σωστά. Αυτό. Τι να σας πω, καλά τα λέτε. Λοιπόν, καλά τα λέτε, αλλά ποιος σας ακούει. Ευχαριστώ, να είστε καλά. Είναι η Βίκυ Καλιά, πριν έχει ζει ένα Κουτσελίνη και όλο αυτό μαζί. Είναι μικρό μέρος βεβαίως από την εκπομπή της Βίκυ Καλιά. Πέρανε την Ελένη Μενεγάκη, η οποία ποιος να το περίμενε ότι μάλιστα η κάποτε αρχισυντάκτριά της, που θα αποφάσισε κάποια στιγμή να κάνει τηλεόραση, να της δοθεί ευκαιρία, γιατί και στην αρχή στην Κουτσελίνη δεν πήγαινε καλά, έτσι. Ναι, τώρα πάει να σκίζει σε νούμερα και στη τηλεθέαση και πολλές φορές, νομίζω ότι περισσότερες, έτσι, την περνάει την Ελένη Μενεγάκη σε τηλεθέαση. Κοιτάξτε να πούμε κάτι. Η Ελένη Μενεγάκη είναι μια καλή, ήταν, είναι και ίσως και για κάποιο διάστημα ακόμα θα είναι μια καλή παρουσιάστρια. Η Ζήνα Κουτσελίνη είναι δημιουργός. Είναι τελείως διαφορετικό το ένα από το άλλο. Η Ζήνα έζησε πάρα πολλά χρόνια πίσω από τις κάμερες, δημιούργησε πρόσωπα και εκπομπές με πολλή επιτυχία, διεύθυνε τομείς προγράμματος καναλιών με πολλή επιτυχία. Όλες σχεδόν οι επιλογές που είχε κάνει στο παρελθόν πίσω από τις κάμερες πήγαν καλά και πήρε αυτή την τεράστια εμπειρία της και βρέθηκε μπροστά στις κάμερες. Την πρώτη χρονιά δεν είχε βρει το χαρακτήρα ακριβώς της εκπομπής. Φέτος λειτουργεί τελείως διαφορετικά, λειτουργεί πολύ καλύτερα, είναι αληθινή, αγγίζει την ψυχή των ανθρώπων και την καρδιά τους με τα κοινωνικά θέματα που βγάζει. Αυτό με το κοινωνικό, ούτως ή άλλως, νομίζω, με αφορμή, πάντα θα πιάνει. Είναι πώς είναι το πακέτο της Βίκυς Χατζηβασιλείου. Όλες αυτές οι εκπομπές, δηλαδή, αν έχουν ένα σταθερό ρυθμό, θα πηγαίνουν πάντα καλά. Αντίθετα στην αρχή του Αλήθειες με τη Ζήνα, που προσπαθούσε να βγάλει αλήθειες επωνύμων περισσότερο. Άρα lifestyle πάλι. Δεν είχαν καμία ανταπόκριση στον κόσμο. Μάλλον είχαν μικρή ανταπόκριση. Δεν ταυτίζεσαι. Λοιπόν, θεωρώ ότι η Ζήνα ξέρει να προσαρμόζεται και να δίνει το ίδιο αυστηρές εντολές στον εαυτό της, όπως έδινε στο παρελθόν στις παρουσιάστρες που βρισκόταν στα αυτή της. Ναι, αλλά τι έκανε. Τους. Ναι. Τι έκανε όμως λάθος η Ελένη Μενεγάκη, δεν μπορούμε να καταλάβουμε, θεωρώ. Γιατί ήταν η Βασίλισσα. Οι Βασίλισσες τελικά φεύγουν από το σχέδιο. Η Ελένη Μενεγάκη έπρεπε να προβάλλει ένα ηχηρό όχι στην περσινή προσπάθεια του Α να κάνει την εκπομπή τηλεμάρκετινγκ. Και από εκεί και πέρα πήρε την κατηφόρα. Και επειδή δεν είναι το καινούργιο, το φρέσκο, το νέο πρόσωπο, είναι ένα πρόσωπο που είναι 20 χρόνια. Και το έχεις μάθει χωρίς το τηλεμάρκετινγκ. Μπράβο. Και το αγαπούσες. Την αγαπάει το τηλεοπτικό κοινό κτλ. Όμως βαρέθηκε την εκπομπή που έβλεπε πέρσι και γύρισε την πλάτη. Και αυτό θα το πληρώσει και πιθανόν να το πληρώσει μόνιμα από εδώ και στο εξής. Δηλαδή είναι πολύ δύσκολο να ξαναφέρει πίσω το τηλεοπτικό κοινό. Όσο και αν δείξει φωτογραφίες με το Μάκη, με το μικρό, με το πιο μεγάλο, από τις Σεϊχέλες, από τα Άχλα και δεν ξέρω εγώ τι.
Βέβαια, να σας πω κάτι, επειδή είπατε πριν για τα προϊόντα, όταν είσαι βασικός παρουσιαστής σε μία εκπομπή και επειδή βλέπουμε πλέον σε πολλές εκπομπές να υπάρχει μία έμεση ή με άμεση τοποθέτηση προϊόντων, είναι και τα έσοδα του καναλιού, έτσι. Άλλο, δηλαδή, ειδικά για μία εκπομπή που φαντάζομαι είναι και κρυφή εμπορικά. Άλλο τοποθέτηση και άλλα τα 2/3 της εκπομπής πέρσι να είναι τηλεμάρκετινγκ. Επιπλέον, ναι, δεν έχει ανανεωθεί τίποτα από τη θεματολογία της εκπομπής χρόνια τώρα. Εγώ, αν θέλετε την προσωπική μου άποψη, το μόνο που αντέχω να παρακολουθήσω είναι Θοδωρής Κουτσογιαννόπουλος. Mm. Και καμιά φορά κάποιους από τους καλεσμένους. Πάντως, σπανίως όμως. Αυτό που είπατε και εσείς προηγουμένως, δηλαδή δεν νομίζω να είναι θέμα παρουσίασης μεταξύ των δύο κυρίων. Λάθος χειρισμού της εκπομπής. Ναι, λάθος. Ίσως η θεματολογία της Κουτσελίνη είναι αυτή που προκαλεί τον Έλληνα να κοιτάξει μέσα από την κλειδαρότρυπα. Ναι. Το καταλαβαίνω. Αλλά θα μπορούσε όμως και η Ελένη Μενεγάκη παράλληλα με το, τηλεμάρκετινγκ να διορθώσει και τη θεματολογία. Ναι, θέλω να σας πω ότι όταν ανοίγει το πλάνο και βλέπεις το πάνελ της, περίπου ξέρεις τι θα πούνε. Το παλεύει όμως, έχει κάνει πολλές ενεσούλες για να προσπαθήσει να ανταγωνιστεί την Ζήνα Κουτσελίνη. Χωρίς φάρμακο, με νεράκι. Φυσιολογικό. Εντάξει, και ξέρεις καμιά, η αλλαγή δεν είναι και καλή για το κοινό πάντα. Γι' αυτό λέμε από Δευτέρα, από Δευτέρα. Να έχουμε ξεσηριθεί στο Σαββατοκύριακο, να το δούμε τη Δευτέρα, όχι Δευτέρα, Τρίτη, Τετάρτη, Πέμπτη. Δηλαδή λέτε ότι από την επόμενη σεζόν μπορεί να αλλάξει και ζώνη η Ελένη Μενεγάκη, αν παραμείνει στην τηλεόραση. Δεν νομίζω ότι έχει πολλά περιθώρια η Ελένη να κάνει κάτι άλλο από αυτό που ξέρουμε και βλέπουμε. Δεν είναι ευρηματική, αποδεικνύεται, δηλαδή δεν γεννάει πράγματα. Αντίθετα με την Κουτσελίνη που γεννάει. Ναι, καταλάβαμε. Και πολύ τέκνη. Σωστά. Λοιπόν, έχουμε όμως και εκπομπές που δυστυχώς κόβονται μέσα στη σεζόν και μάλιστα το Α είναι ένα κανάλι το οποίο δεν μας έχει συνηθίσει να κόβει παραγωγές. Αναφέρομαι στο Ξαναδέστε τους. Ποια ήταν η γνώμη σας για αυτή την εκπομπή? Έκοψε την καινούριο πιο νωρίς. Ναι, αλλά προς Μάιο νομίζω, πότε ήτανε? Ήτανε λίγο πριν ολοκληρωθεί. Το έλεγες και λίγο, ναι, την τελείωσε τη σεζόν. Ναι, την έκοψε όμως. Μην ξεχνάτε ότι είχε κόψει τον βραδινό που έκανε... Του Μουτσινά. Του Μουτσινά. Έκοψε τον Πέτρο Κωστόπουλο. Ναι. Μάλλον είμαι πολύ ρομαντική, εγώ τελικά τα ξεχνάω μάλλον αυτά. Έχουν γίνει πολύ πιο αυστηρά τα πράγματα. Ναι, είναι περισσότερα από ό,τι φαντάζεστε. Απλώς του Μουτσινά ήταν λίγο πιο ηχηρό. Αυτό δεν ήταν κάπως. Πώς σας... Δεν ξέρω πώς το είπατε εσείς. Διότι και όταν μιλάμε κάτι για ένα... Εγώ ήμουνα φανατική, ναι, του Δέστε τους. Πίστευα. Του παλιού ότι... δηλαδή. Ναι, ναι, και μ' αρέσει και ο Μουτσινάς πολύ εμένα. Τον θεωρώ πολύ ταλαντούχο. Όμως το φετινό Ξαναδέστε τους τελικά δεν ξέρω τι τους συνέβη. Άλλη δεν ομάδα, ήταν... ξαναζεσταμένο φαγητό, ποια είναι η δική σας γνώμη? Κοιτάξτε, πέρα Μουτσινά και Ηλιάκη, τα άλλα πρόσωπα ήταν και είναι διακοσμητικά. Και ας κάναμε αλλαγές λίγο πριν το τέλος. Μια ταχούλα, δύο-τρία πρόσωπα να εναλλάσσονται στο πλάνο. Δεν είχαν το ουσιαστικό βάρος, έπεφτε στους ώμους της Μαρίας και του Νίκου. Πραγματικά δεν μπορώ να καταλάβω τι τους έφταξε φέτος και δεν λειτουργήσαν όπως... Όπως παλιά. Χρόνια πριν. Ίσως, ναι, αυτό που λέτε, ότι πλέον η τηλεόραση και τα κανάλια έχουν ανεβάσει τα στάνταρτς τους και δεν θέλουν πλέον διακοσμητικά πρόσωπα. Πρέπει να δουλεύουν. Ναι, μπορεί. Πάντως και αυτοί δεν λειτουργήσαν με την ευρηματικότητα που είχαν λειτουργήσει την προηγούμενη φορά. Πάντως παρόλα αυτά βλέπουμε εκπομπές που κάνουν πολύ χαμηλότερα νούμερα και υπάρχουν στην τηλεόραση. Και στο ίδιο το κανάλι κιόλας. Ίσως ας πούμε από αυτούς τους ανθρώπους είχαν μεγαλύτερες απαιτήσεις. Η Κωνσταντίνα Σπυροπούλου, το σπίτι μου, σπιτάκι μου, το Σαββατοκύριακο. Είχαν άμεσα ας πούμε μεγαλύτερες απαιτήσεις. Όμως είναι ισότιμη η Κωνσταντίνα. Εγώ δεν είμαι ιδιαίτερα φαν της. Αλλά η Κωνσταντίνα είναι κοντά σε ποσοστά και με τον Αντένα και ποιον άλλον έχει απέναντί της. Και που είχε και την Καραβάτου και τον Κατσούλη. Ναι, νομίζω τα παιδιά νοούσατε στο κανάλι σαν νούμερα. Όχι, όχι, στο κανάλι για το Α μιλάμε. Νομίζω λέω, ότι λοιπόν, υπάρχουν εκπομπές με χαμηλότερα νούμερα. Οι εκπομπές που είναι απέναντί της είναι περίπου, ναι, ναι, στα ίδια νούμερα. Επομένως δεν θεωρείται αποτυχημένη. Ναι, ναι, και είναι και στη κάτι ζώνη, που είναι πιο, ναι, παλιό, δεν είναι καινούριο. Τώρα μπορεί να σκέφτονται διαφορετικά τα πράγματα. Λοιπόν, ξέρουμε κάτι για τον Νίκο Μουτσινά όμως? Υπάρχει κάποιο τηλεοπτικό μέλλον για τους δύο πρωταγωνιστές αυτής της εκπομπής? Για τη Μέρη Σινατσάκη δεν ξέρω,
αν και θα τη συνιστούσα να αποτραβηχτεί από αυτή την ώρα, γιατί δεν τη πήγε καλά ούτε πέρυσι στον Αντένα με τον Ουγγαρέζο. Από κόψιμο σε κόψιμο είναι δυστυχώς. Ναι, μπράβο. Και λέει, εγώ γελάω γιατί την ξέρω την Μέρκελ, είναι πάρα πολύ καλό παιδί. Βέβαια. Βλέπω που γράφουν στα Twitter και σε όλα αυτά ότι είναι η Μέρκελ καντέμο. Να σας πω κάτι, δεν θα την έλεγα καντέμο. Όχι, προς Θεού. Προς Θεού. Ίσως χρειάζεται λιγάκι αγρανάπαυσης. Ναι. Και να την ξαναδούμε ίσως κάπου αλλού, κάπως αλλιώς. Σε κάτι πιο νεανικό. Από εκεί και πέρα για τον Νίκο Μουτσινά. Ακούγεται ότι υπάρχει ανοιχτή πόρτα σε ένα κανάλι που μαζεύει όσους διώχνουν τα άλλα κανάλια και διώχνουν τους δικούς του για να κάνει θέση για τα καινούρια, για τις νέες αφίξεις. Νομίζω καταλάβαμε όλοι. Μπήκαμε στο νόημα. Όχι καλέ, γιατί το λες αυτό. Εντάξει. Άμα είναι να υπάρχει δουλειά και να γίνονται πράγματα, σημασία μακάρι αυτό έχει. Μακάρι να υπάρχει έτσι, δουλειά ακριβώς. Και ακριβώς. Μακάρι όλοι οι άξιοι να έχουν δουλειά. Έτσι. Και αυτό που είπατε, να μένουν και θέσει να έχονται και καινούργιοι άνθρωποι. Και αυτό καλό είναι. Ναι, ναι. Αν και εντάξει, δεν βλέπουμε πολλά καινούργια πρόσωπα. Όχι. Στην Ελλάδα, σε κανέναν τομέα θα έλεγα. Όχι μόνο στην τηλεόραση, ναι, ναι, αν το σκεφτούμε διαφορετικά. Λοιπόν. Εντάξει. Σε άλλους τομείς οι νέοι άνθρωποι κάνουν προσπάθειες. Καλά, στην τηλεόραση υπάρχει ανακύκλωση, αυτό είναι πολύ μεγάλη αλήθεια. Βλέπουμε τους ίδιους και τους ίδιους. Ναι, γιατί τα κανάλια πάνε στα σίγουρα. Δεν μπορούν αυτή τη στιγμή να ρισκάρουν χρήματα δοκιμάζοντας. Όχι, δεν τους βγαίνουν και τόσο σίγουρα τελικά. Ναι, εντάξει. Βαδίζουν, σου λέει αυτός στο παρελθόν έκανε επιτυχία αυτό, εκείνο το άλλο. Έτσι. Θα μου φέρει κάτι. Ακριβώς. Λοιπόν, ναι. Θέλω κύριε Λικερδοπούλου να πάμε τώρα να δούμε μαζί το τηλεοπτικό σποτ. Καταρχήν, πώς σας φαίνεται η παρουσίαση του ελληνικού τελικού από τον κύριο Λουδάρο, που θα τον αναλάβει αυτός. Εντάξει, δεν τον έχω ξαναδεί σε κάτι τέτοιο. Νομίζω θα μας εντυπωσιάσει κάτι. Είναι ένας συμπαθής άνθρωπος. Έχει και το χιούμορ του. Μπορεί να είναι και καλός. Είναι ταλαντούχος όμως. Είναι ταλαντούχος. Θα είναι, θα είναι. Αυτό πρώτα λέω. Απ' όλα ηθοποιός και τον έχουμε δει να τα καταφέρνει και στην παρουσίαση. Έτσι. Αυτό λέω. Ότι μακάρι να είναι καλός. Λοιπόν, πάμε να δούμε μαζί και την προσοχή σας παρακαλώ όλων εδώ πέρα όσοι παρευρίσκομαστε. Τον κύριο Αντώνη Λουδάρο μαζί με την Έλενα Μπουζουλά που θα είναι η συμπαρουσιάστριά του και την Ντέμιση Γεστεφάνεση στο τηλεοπτικό σποτ. Αυτή την κοπέλα την έχετε ξαναδεί πουθενά? Εγώ προσωπικά όχι, αλλά δεν είμαι και άνθρωπος που. Τι επαγγέλλεται? Νομίζω είναι δημοσιογράφος της ΕΡΤ. Α, μάλιστα. Okay. Αλλά ειλικρινά δεν ξέρω. Φαντάζομαι ωραία. Θα είναι το δικό τους άτομο σε όλο αυτό που λέγεται ΕΡΤ Eurovision. Ωραία. Για ωραία. Πάμε να δούμε το τηλεοπτικό σποτ και μπορεί να έχετε άλλη απορία στη συνέχεια και όχι για την συγκεκριμένη κυρία. Ωραία. Για πάμε. Και τη νύχτα μου ντυθείς. Αν έρθεις και στο σώμα μου κρυφτείς. Αν έρθεις και στα δίχτυα μου μπλεκτείς. Ακού πώς θα πάω. Εσύ θα πας πώς θα έρθεις. You are the one. You're my number one. Ναι, ναι. Anything for you cause you're the one I love. Πώς φάνηκε? Όπως είναι. Παιδιά, αφήστε το πάνω μου. Τη Δευτέρα, στις 6 Μαρτίου, στις 10 το βράδυ, ψήφισε το τραγούδι. Αυτό ήταν το τηλεοπτικό σποτ. Βλέπουμε έναν Αντώνη Λουδάρο που στην αρχή φοράει τη ζώνη και μετά από την έκσταση τη βγάζει τη ζώνη. Ναι, αυτό είναι ένα πρόβλημα. Εντάξει, η εικόνα χωρίς ζώνη. Δεν ξέρω, δεν βλέπω πολύ καλά και δεν θυμάμαι αν η οδηγός φοράει ζώνη. Φοράνε και οι δύο. Ωραία, εντάξει. Λοιπόν, καλά κάνουνε. Παίρνανε και ένα μήνυμα έτσι. Δεν είναι άσχημο το σποτάκι. Ναι. Αλλά αυτά είναι λίγο φτωχό, ξεκάθαρα. Φτωχό, ναι, δεν είναι ωραίο. Δεν μου αρέσει εμένα μάλλον σαν λέξη. Να σας πω κάτι. Ναι. Προφανώς δεν το ανέλαβε χορηγός και η ΕΡΤ, όπως ξέρετε, δεν επενδύει. Δηλαδή, αν θυμηθούμε τον κύριο Τσακνή πέρσι και τι έκανε και πώς μας έστειλε στην Eurovision, θα καταλάβετε ότι ό,τι δεν πληρώνει ο χορηγός δεν επενδύει. Ενώ, ακριβώς, τα κλιπ νομίζω γίνανε στην Οδυσσό και πρέπει να ήταν έξοδα χορηγών μάλλον, έτσι, αφού γίνανε και εξωτερικά. Ναι, δεν ξέρω. Αλλά εντάξει, είναι φτωχό, δεν είναι κακό. Όχι. Δεν είναι κακό. Είναι κυντέμι μέσα, άλλωστε αλλά που είναι τόσο. Εντάξει, είναι ένα λαμπερό κορίτσι, με τόσο ωραίο χαμόγελο και τόσο εκφραστικά μάτια. Θα πάει και καλά, πιστεύουμε εμείς εδώ. Εσείς τι λέτε? Να σας πω κάτι. Εγώ χρόνια
Πιστεύω ότι δεν πρέπει ποτέ να είμαστε απόντες από αυτό το διαγωνισμό. Έχετε δίκιο. Γιατί είναι ένας καλός τρόπος να διαφημίζεται τη χώρα μας. Συμφωνώ απόλυτα. Πρέπει να δίνουμε το παρόν και πρέπει να το δίνουμε και σε ευρωπαϊκή χώρα. Από εκεί και πέρα πρέπει να φροντίζουμε για μία αξιοπρεπή εμφάνιση. Εμένα δεν με νοιάζει να είναι η 18η ή 7η θέση ή 3η ή 1η. Με νοιάζει να είναι αξιοπρεπής η εμφάνισή μας. Αυτό που θα να μην ξαναζήσουμε το περσινό ρεζιλίκι, που το χαρίζω έτσι με ολόψυχα στο επίπεδο του κυρίου Τσακνή. Μάλιστα. Είναι δυνατόν να έχεις λατρέψει έναν συνθέτη και έναν δημιουργό όπως τον Τσακνή και ξαφνικά στη θέση αυτή να σε φέρνει μπροστά σε εκείνο το ανοσιούργημα. Με τους Άργο, λέτε. Και το Utopia. Τραγικό. Τραγικό. Κυρία Γιαρδοπούλου, σε ευχαριστούμε πάρα πάρα πολύ που είστε στην παρέα μας. Εγώ σας ευχαριστώ. Καλό μήνα να έχετε. Που τα είπαμε και μετά εμείς. Από πολλά πολλά θα τα ξαναπούμε. Δεν ξέρω αν θυμόσαστε που είχαμε συναντήσει σε μια εκπομπή που κάνατε για λίγο διάστημα στο Star. Βεβαίως, και εμένα έχει κοπεί. Λοιπόν, βλέπετε ότι όλα γίνονται κύκλοι, ξαναανοίγουν, ξανακλείσουν. Να είστε καλά. Καλές επιτυχίες πάντα. Ευχαριστούμε πάρα πάρα πολύ. Και καλό μήνα σε όλους. Να είστε καλά. Γεια σας. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πολύ την κυρία Λικιαρδοπούλου. Πραγματικά συζητήσαμε τα πάντα. Γιατί εντάξει, καλό είναι να έχεις έναν άνθρωπο που είναι και πολλά χρόνια στο κουρμπέτι, επιτρέψτε μου, και έχει μια διαφορετική και πολλές φορές σωστή άποψη. Θέλω όμως τώρα εμείς να πάμε να δούμε μαζί ποια πασίγνωστη Ελληνίδα ερμηνεύτρια θέλει να κάνει στροφή στο θέατρο. Επίδευρο εννοεί άραγε ή θέατρο απλό, θα δούμε συνέχεια. Αλλά και το απίστευτο παιδιά πραγματικά ατύχημα της Φέη Κορδά σήμερα το πρωί στο πρωινό. Για πάμε να δούμε. Καλησπέρα και καλώς ήρθατε στα πιο απολαυστικά και ενδιαφέροντα νέα της ελληνικής και ξένης showbiz. Σήμερα, όπως και κάθε μέρα, φυσικά είμαστε εδώ, την πρώτη μέρα της Άνοιξης, και γι' αυτό εσείς μην πάτε πουθενά. Γιατί σας έχουμε τρία από τα πιο καυτά αγγελάκια της Victoria's Secret να φωτογραφίζονται σε αισθησιακές πόζες, αλλά και τη Βίκυ Χατζηβασιλείου να κάνει τα push-ups της εμφανώς υπέρλαμπρη. Ξεκινάω όμορφα και ωραία, ξεφυλίζοντας το περιοδικό OK και συναντάω τη Δέσποινα Βανδύ υπέρκομψη με Total Black σύνολο να κάνει χαλαρή τις βόλτες της στη Βούλα. Χαμογελαστή όπως πάντα, αφού όλα δείχνουν πως η γνωστή τραγουδίστρια διανύει μία από τις καλύτερες περιόδους επαγγελματικά αλλά και προσωπικά στη ζωή της. Συνεχίζω το ξεφύλισμα με τον τρισευτυχισμένο Νίκο Βουρλιώτη αλλά και τη σύζυγό του Όλγα Καρπαθάκη, που από ό,τι φαίνεται οι δυο τους περνούν την καλύτερη φάση της ζωής τους, αφού έχουν μπει στην τελική ευθεία για τη γέννηση της κόρης τους. Η Όλγα είναι ήδη 8 μηνών έγκυος και το ζευγάρι πλαίσια πελάγια ευτυχίας ετοιμάζοντας το παιδικό δωμάτιό του στο Χαλάνδρο. Στο OK παραμένω και στο φωτογραφικό φακό του περιοδικού, όπου εντόπισε τη Βασίλισσα Ελένη Μενεγάκη σε διάφορες πόζες, σε βόλτες, δείχνοντας εμφανώς αεράτη και cool, χωρίς να νοιάζεται για το τι λένε συχνά οι άλλοι γύρω της. Πράγμα που το έχει αποδείξει πολλές φορές, όπως έκανε και πρόσφατα, μέσω της εκπομπής της αποκαλύπτοντας την περηφάνεια που αισθάνεται, επιλέγοντας να γίνει μανούλα άνω των 40. Και τώρα νομίζω πως ήρθε η στιγμή να σας δείξουμε την υπέρλαμπρη, στυλάτη, αεράτη και πάντα φυσικά κοκέτα Βίκυ Χατζηβασιλείου. Η γνωστή παρουσιάστρια δεν χάνει ποτέ το στυλ της και αυτό το αποδεικνύει σε κάθε της βήμα. Να, όπως εδώ, σε αυτές τις απλές καθημερινές φωτογραφίες του περιοδικού OK. Η Βίκυ πήγε να κάνει TRX γυμναστική κάπως έτσι. Γαλάζια φόρμα, σύνολο, μποτάκι με τακούνι και ασορτή μπλε γυαλιά καθρέφτες. Ξέρει να το ζει η γυναίκα. Η Φέη Κορδά, και αυτή στο OK από την άλλη, χαλαρή και ευδιάθετη, φορώντας τα πετσινά της, κάνει τα ψώνια της σε κατάστημα παιχνιδιών, ενώ η άψογη σιλουέτα της δεν περνά από κανέναν απαρατήρητη. Και όταν λέμε από κανέναν, εννοούμε από κανέναν. Και ούτε φυσικά και από τη Σάσα Σταμάτη, η οποία δεν δίστασε να σχολιάσει τη φωτογραφία στον αέρα του πρωινού και κόντεψε να πνίξει τη Φέη. Και φυσικά έρχεται απόλυτο ίδιο. Καλά, τι παιδί μου. Εγώ εδώ, πάντα με χαμόγελο. Με πνίξε. Με πνίξε. Άρα, Γεωργιά, τι ωραίο σκέτρις βάζεις.
Κωνσταντίνα Σπυροπούλου περνάω τώρα, που τίποτα δεν τη σταματά και φαίνεται πως περιμένει με ανυπομονησία το καλοκαιράκι, αφού έχει ήδη ξεκινήσει τις βόλτες της στην παραλία, κάνοντας τζόκινγκ με τις φορμούλες της, απολαμβάνοντας τον ήλιο και χτίζοντας κορμί αφού έχει μπει σε πρόγραμμα. Να προσθέσουμε εδώ ότι εκτός από το καλοκαίρι, η Κωνσταντίνα φαίνεται πως αγαπάει και τους γονείς της πολύ, αφού τους έκανε ειδική αφιέρωση στο Instagram για την επέτειό τους. Ο Γιώργος Μαζωνάκης φαίνεται πως χώρισε από τη Μαρία Δελόγκα. Σύμφωνα λοιπόν με δημοσίευμα της Εσπρέσο, οι ρήξεις στη σχέση τους ήρθε όταν η Μαρία αποφάσισε να χορέψει σε γνωστό κλαμπ της Αθήνας, κάτω που ο τραγουδιστής δεν ενέκρινε. Η Μαρία επέμενε στην απόφασή της να δουλέψει, με αποτέλεσμα να υπάρξουν προστριβές μεταξύ τους και να οδηγηθούν τελικά στο χωρισμό. Πρεμιέρα έχει νέα θεατρική παράσταση με πρωταγωνιστή τον Δημήτρη Λιγνάδη και πολλοί επώνυμοι και άνθρωποι του χώρου έδωσαν το παρόν. Είναι καλύτερα να συμμετέχεις με τον Α ή Β τρόπο σε κάτι τόσο ουσιαστικό, απλό και ωραίο. Δύο δημιουργοί πολύ σημαντικοί, ο Δημήτρης Λιγνάδης και ο Γιώργος Νανούρης. Είναι εξαιρετική η συνάντηση. Ήταν συγκλονιστική και οι δύο. Το χάρηκα πάρα πολύ. Ήταν κάτι μοναδικό, μια εμπειρία που θα έλεγα ότι θα ήθελα να την ξαναζήσω, γιατί τις τέτοιες στιγμές πάντοτε θέλουμε να τις ξαναζούμε. Η ηθοποιός Ελένη Βαΐτσου φωτογραφήθηκε και μίλησε στο περιοδικό OK για το αν έχει χτυπήσει το βιολογικό της ρολόι και πότε θα γίνει μανούλα. Συγκεκριμένα στην ερώτηση, το βιολογικό σου ρολόι δεν έχει ξυπνήσει. Απαντάει. Πιστεύω ότι έρχεται κάποιος και στο χτυπάει. Δεν θα ξυπνήσω ποτέ μια μέρα και θα πω έφτασε η ώρα, θέλω να γίνω μάνα. Αν δεν βρεθεί ένας άνθρωπος που θα μου το προκαλέσει αυτό και θα είμαστε στο σωστό timing και θα το θέλουμε και οι δύο, δεν θα το κάνω. Δεν θεωρώ τη μητρότητα από σκοπό μιας γυναίκας και ούτε περιμένω να με ολοκληρώσει. Αν σε κάποια μεγαλύτερη ηλικία θεωρώ ότι έχω τη δυνατότητα, ψυχική και οικονομική, να μεγαλώσω ένα παιδί, προτιμώ να υιοθετήσω και να του προσφέρω τη δυνατότητα να μεγαλώσει σε οικογένεια που η τύχη του στέρισε. Από την άλλη, η γεννημένη Μανούλα Πέγκη Τρικαλιώτη μίλησε στο πρωινό για τη μητρότητα αλλά και το πόσο τη νοιάζει η εξωτερική της εμφάνιση. Δεν είμαι καθόλου κοκέτα σε βαθμό κακουργήματος. Νομίζω ότι είναι καταλυτικός ο ρόλος της μητέρας για όλους τους ανθρώπους, αλλά ειδικά για κάποιους, για αυτούς που το κάνουν πολύ συνειδητά και το θέλουν πάρα πολύ. Μιλήσατε και ανοιχτά ότι πήγατε σε συμβολιογράφο για να γνωρίσετε το παιδί. Ναι, δεν έχουμε παντρευτεί, δεν έχουμε κάνει σύμφωνο συμβίωση, δεν έχουμε τίποτα από όλα αυτά. Απλώς όταν πριν γεννήσω, έπρεπε οπωσδήποτε να πάμε σε ένα συμβολιογράφο για να μπορεί το παιδί να έχει επίθετο κτλ. Και η Νόνη Δούνια αποκάλυψε στην κάμερα του πρωινού τα υπέρογκα ποσά που έπαιρναν εκείνη και τα top models της εποχής στην Ελλάδα. Από 1 εκατομμύριο μέχρι 5. Δεν ήταν όμως όλες οι φωτογραφίες έτσι. Δηλαδή θέλω να πω ότι μόνο αυτές οι οποίες ήταν προκλητικές θα μπορούσαν να έχουν αυτά τα χρήματα, οι άλλες δεν είχαν. Εσύ μπορεί, ας πούμε, να έχεις μετανιώσει κάποιες φωτογραφίες που έχεις κάνει εκείνη την εποχή. Δεν συνηθίζω να μετανιώνω. Στηρίζω τις επιλογές που είχα κάνει και στο παρελθόν και γενικότερα θέλω να στηρίζω τις επιλογές μου. Απλά τότε δεν υπήρχε διαδίκτυο. Θα ήταν πολύ διαφορετικά τα πράγματα αν ήξερες ότι η φωτογραφία σου θα μπορεί να είναι προσβάσιμη σε όλο τον κόσμο για πάντα. Ο Κρατερός Κατσούλης βρέθηκε καλεσμένος στο Happy Day και αποκάλυψε τον τρόπο που ο Νίκος Μουτσινάς αντιμετώπισε το κόψιμο των ξαναδέστε τους. Τον είδα πολύ ψύχρεμο, τον είδα πολύ καλά. Ο Νίκος είναι επαγγελματίας. Ξέρει πολύ καλά πώς δουλεύουν τα πράγματα και πώς γίνονται τα πράγματα. Προφανώς δεν θα πετάει από τη χαρά του και δεν πετάει από τη χαρά του, αλλά πάνω απ' όλα είναι ένας άνθρωπος ο οποίος ξέρει πώς είναι η δουλειά και πώς να χειρίζεται τις καταστάσεις. Είναι και ένας ταλαντούχος άνθρωπος που ξέρει ότι μπορεί, όπως τελείωσε ένας κύκλος που λέγεται Ξαναδέστε τους, να φροντίσει εκείνους να ανοίξει ένας καινούργιος. Δεν έχει πρόβλημα. Στα νέα του εξωτερικού τώρα, το καυτό ξανθό τρίο των αγγέλων της Victoria's Secret είναι εδώ. Η Elsa Hosk, η Stella Maxwell και η Romy Street δίνουν τον καλύτερό τους εαυτό στη νέα διαφήμιση εσωρούχων, τραβώντας όλα τα βλέμματα επάνω τους. Οι μέλλοντες γονείς George και Amal Clooney ταξίδεψαν μέχρι το Παρίσι με σκοπό να επιλέξουν τα καλύτερα παιδικά έπιπλα για τα δωμάτια των διδύμων που σύντομα θα έρθουν στον κόσμο. Το ζευγάρι επισκέφθηκε το Bandou, ένα μικρό showroom με παιδικά έπιπλα και βρεφικά είδη που φημίζεται για τα εμπνευσμένα εμπορεύματά του. Η Amal μιλούσε συνεχώς με τους υπαλλήλους, ενώ κοιτούσε μόνο κούνιες και βρεφικά έπιπλα. Ο George από την άλλη παρέμεινε περισσότερο στις λεπτομέρειες των βρεφικών ειδών που σύντομα θα απολαύσουν τα δίδυμα. Τίτλοι τέλους φαίνεται πως έριξαν στη σχέση τους η Katy Perry και ο Ορλάντο Μπλουμ. Το ζευγάρι φαινόταν παγωμένο στις φωτογραφίες του πάρτι του περιοδικού Vanity Fair, ενώ αυτό της μάρτυρας καταγγέλνει πως οι δυο τους ήρθαν μονάχα κοντά για τη φωτογραφία. Οι φήμες πάντως λένε ότι περνούν σίγουρα χρόνο μακριά ο ένας από τον άλλον.
Δεν πειράζει, θα πω εγώ, και θα προτείνω στην Katy Perry να έρθει μια βόλτα προς τη Μεσόγειο. Αφού έρευνα μαρτυρά πως το top 10 των πιο sexy ανδρών σε ολόκληρο τον κόσμο, οι Έλληνες κατέχουν την 6η θέση. Δεν τα πήγαμε και άσχημα λοιπόν, αφού τα ελληνικά αγόρια δεν είναι μόνο sexy, αλλά και έξυπνα σύμφωνα με την ίδια έρευνα. Τι να πούμε, έχουμε καλό αρχαιοελληνικό DNA. Να σημειώσουμε εδώ ότι τις θέσεις 1 με 5 καλύπτουν η Τουρκία, η Ιταλία, η Αμερική, η Γαλλία και η Ισπανία. Αυτές ήταν οι πιο απολαυστικές και ενδιαφέρουσες ειδήσεις της ελληνικής και ξένης showbiz. Μείνετε μαζί μας, γιατί τα καλύτερα είναι εδώ. Σε πολύ λίγο. Ιερέα σοκάρι. Οι γυναίκες που φοράνε τζιν πρέπει να πνιγούν. Αποκλειστικό. Ο Γιώργος Παπαδόπουλος απαντάει στο σάλο που προκλήθηκε με τα πανάκριβα εισιτήρια για την περιοδία του στην Αυστραλία με την Πάολα. Συμβόλαιο εκατομμυρίων δολαρίων για να εκδοθούν τα απομνημονεύματα των Ομπάμα. Ψηλά, ψηλά, πιο ψηλά, πιο ψηλά. Το κεφάλι κράτησε ψηλά. Πιο ψηλά. Όχι, δεν πέφτεις, δεν θέλεις, μόνο ψηλά. Δεν πέφτεις, ψηλά. Για να σας μείνει ψηλά όμως το ηθικό, κορίτσια και αγόρια εκεί έξω, σε πολύ λίγο θα μας πει ο Μιχάλης τα πάντα για τα εσώρουχα που θα φορηθούν πάρα πολύ. Φυσικά μας τα προτείνουν οι καλύτερες του είδους, τα αγγελάκια της Victoria's Secret. Ενώ εννοείται ότι θα δούμε, βρήκαμε τελικά την απάντηση στο μυστήριο για ποιο λόγο η Βίκυ Χατζηβασιλείου κυκλοφορεί έτσι στο γυμναστήριο και γυμνάζεται και έτσι. Θέλω, αν μπορούμε να δούμε λίγο ξανά το παπουτσάκι. Έχουμε απάντηση, παιδιά, σε αυτόν τον γρίφο. Διότι όταν κάνεις ένα TRX, όταν κάνεις ένα squat. Δεν φοράς τακούνι. Δεν φοράς τακούνι. Το φοράς το τακούνι. Δεν το φοράς το τακούνι. Αν είσαι μαράκα, κάρι το φοράς. Όχι, έχουμε την απάντηση στον γρίφο, παιδιά, γιατί το όλα καλά φροντίζει να κάνει ρεπορτάζ και να σας δίνει όλες τις απαντήσεις. Πάμε σε διαφημίσεις και επιστρέφουμε σε πολύ λίγο. Σε πολύ λίγο. Ιερέα σοκάρι. Οι γυναίκες που φοράνε τζιν πρέπει να πνιγούν. Αποκλειστικό. Ο Γιώργος Παπαδόπουλος απαντάει στο σάλο που προκλήθηκε με τα πανάκριβα εισιτήρια για την περιοδία του στην Αυστραλία με την Πάολα. Συμβόλαιο εκατομμυρίων δολαρίων για να εκδοθούν τα απομνημονεύματα των Ομπάμα. Σε πολύ λίγο θα δούμε τι έγινε στον κόσμο σαν σήμερα. Το συμβόλαιο εκατομμυρίων δολαρίων για να εκδοθούν τα απομνημονεύματα των Ομπάμα. Και αποκλειστικό, ο Γιώργος Παπαδόπουλος απαντάει στο σάλο που προκλήθηκε με τα πανάκριβα εισιτήρια για την περιοδία του στην Αυστραλία με την Πάολα. Παιδιά, ήρθε ο έρωτας, ήρθε η χαρά, όλη η πλάση ανθίζει. Τα πουλάκια κελαϊδούν και επειδή τα πουλάκια πρέπει να συνεχίζουν να κελαϊδούν, θα πάμε να δούμε μαζί τις τελευταίες τάσεις όσον αφορά τα εσώρουχα, όπως μας τα προτείνουν οι άγγελοι της Victoria's Secret. Μπορούμε να πάμε να δούμε, παρακαλώ πάρα πολύ, έτσι, αυτά τα πολύ ωραία και όμορφα. Αυτή ποια είναι, Μιχάλη μου? Αυτή είναι η Έλσα Χόσκ. Αλήθεια τώρα, την ξέρεις. Νομίζω ότι δεν θα το ξέρεις. Καλά, σοβαρά να μιλάς τώρα. Πήγες να με πιάσεις απροετοίμαστο. Δεν ξέρω, επειδή νομίζω ότι ξέρεις καλά μόνο την Τούτζεν Κρός και ότι οι άλλες απλά υπάρχουν εκεί γύρω. Και την Έλσα Χόσκ. Για τις άλλες δύο μη ρωτήσεις. Μίλησέ μας λοιπόν, Μιχάλη. Δεν μπορώ να συγκρατήσω με τίποτα τα ονόματα. Μπορείς όμως να συγκρατήσεις πολύ ωραίες εικόνες από ό,τι βλέπουμε εδώ. Και να μας πεις εσύ σαν άντρας που το φοράμε αυτό στη μέση. Τι να πρωτοποιείς πραγματικά. Αυτό είναι το τέλειο τρίο, μη βιάζεστε, των ξανθών αγγέλων. Αλλά για να μην συζητάμε και να λέμε τα ίδια και τα ίδια, βρέθηκαν σε ένα εξωτικό προορισμό, τέλος πάντων, και φόρεσαν αυτά τα προκλητικά εσώρουχα. Λέω εγώ τώρα, κάνω έτσι μια φαντασίωση, ρε παιδί μου. Έτσι, επειδή θέλω και μπορώ, λέω τώρα. Κοιμάμαι στο σπίτι μου, ναι, και κατά ένα μαγικό τρόπο, μάλιστα, ξυπνάω σε αυτό εδώ το κρεβάτι ώρα ανάμεσα στα τρία κορίτσια. Τι μου έρχεται εκείνη την ώρα στο μυαλό? Δεν ξέρω. Λέω, πάει, με πήρε ο κύριος και με πήγε κατευθείαν στον παράδεισο. Και μισθά. Σου ήρθε κατούριμα, συγγνώμη κιόλας, κύριε. Με τον παρδόν. Και πήγε στο τουαλέτα και ξύπνησες. Μάλλον δηλαδή δεν μπορείτε να το κάνετε λίγο πιο πραγματικό? Μα ποια φτερά, δεν πρέπει να ονειροβατούμε. Βλέπουμε ότι είναι μακριά αυτά τα κορίτσια. Μπράβο, φτούφτου. Και λέμε, μήπως γίνεται να πάμε κοντά? Μπορείς. Όχι. Επειδή είναι μακριά. Πού είναι, παιδί μου, ο προορισμός? Μπαχάμες είναι. Άκαλε, εντάξει, σιγά. Λοιπόν, για πάμε να δούμε τώρα μια φωτογραφία η οποία έχει προκαλέσει σάλο, έχει γίνει viral. Πάμε λίγο πιο κοντά. Λίγο πιο κοντά, αλλά να σας πω και κάτι. Έχω να πω ότι το κορμί της Βίκης Χατζηβασιλείου δεν έχει να ζηλέψει τίποτα με δύο παιδιά. Έτσι και δεν είναι και στην ηλικία των κοριτσιών 30 φεύγα. Σίγουρα δεν είναι. Από στην τα αγγελάκια της Victoria's Secret. Αλλά τα κούνι.
Να σου πω κάτι. Κοίτα, πες πρώτον, φοράει αυτή εδώ πέρα τη φορμούλα στο γυμναστήριο, που είναι ίδια με το γυαλάκι, η οποία είναι το πετσετέ το απορροφητικό. TRX κάνει. TRX. Ναι. Υδρότα δεν θα δούμε ποτέ να στάζει, έτσι ξεκάθαρα. Είναι και το μαλλί που είναι σαν κάσκα. Και κάτω βλέπεις το δεκάποντο. Κάτω το δεκάποντο. Πραγματικά δεν μπορείς να το δικαιολογήσεις. Συγγνώμη, σε ενοχλεί το δεκάποντο πιο πολύ ή το γυαλί που φοράει? Με ενοχλεί και το γυαλί και το δεκάποντο και ο παπαράτσι που ήταν μέσα την ώρα που έκανε γυμναστική. Μπορεί να ήταν έξω από το παράθυρο όμως ο παπαράτσι, γιατί εγώ σαν να πήγα τζάμι. Σιγά μη κρεμάστηκε. Μπορεί να την ενοχλεί ο ήλιος και να φοράει τα γυαλιά ήλιο. Ρε παιδιά, να κάνω μια ερώτηση που είστε και τόσο αγόρια εδώ και είμαι σίγουρη ότι όλοι πάτε γυμναστήριο αν κρίνω από τα κορμιά σας. Αυτό το παπούτσι, μήπως είναι ειδικό για το TRX? Αυτό το παπούτσι μπορεί να είναι ειδικό άμα έχεις κάποιο... Μου φαίνεται λίγο ανατομικό, λίγο ξεδικευμένο. Όχι, όχι. Δεν είναι μποτάκι. Είναι μποτάκι. Είναι μποτάκι. Υπάρχει... Ναι, ναι, είναι μποτάκι αθλητικό με σόλα. Μποτάκι. Όχι, ρε παιδιά, πιο αθλητικό. Βγαίνει για καφέ. Βγαίνει για ποτό, βγαίνει βράδυ, πα τα μπουζούκια, πα όπου θέλει, TRX δεν κάνει. Αλλά άμα θέλει να κάνει TRX και ταυτόχρονα ο ποπό να βγει στη φωτογραφία στο ύψο που πρέπει, βάζει και το τακούνι από κάτω. Σιγά μην είχε ανάγκη τώρα η Βίκυ Χατζηβασιλείου να κάνει αυτό το πράγμα. Να φορέσει παπούτσι για να δείξει το σώμα τη. Εγώ λέω τώρα, κάνω μια υπόθεση. Ποπό στο Θεό τον έχει. Να κάνω μια υπόθεση, ρε παιδί μου, πείτε με καλό πρόβλημα. Μήπως δεν μπήκε για γυμναστική και έτσι αυτό σαρκάζεται και πήγε με αυτά τα ρούχα και σου λέει τώρα να δω μερικές φωτογραφίες κάνοντας γυμναστική. Λέω εγώ. Ναι, δηλαδή αυτό που λες το σενάριο είναι πολύ πιθανό, γιατί άλλωστε όταν περπατάς με το τακούνι σου στο κέντρο, βλέπεις κάτι λουριά να κρέμονται και λες ας κάνω και την άσκησή μου. Πολύ σωστό. Βέβαια, να σας πω κάτι που δεν παρατήρησε κανείς μας. Το θέμα τελικά είναι ότι κάνει τακούνι με το TRX ή ότι φοράει τακούνι με φόρμα. Και γυαλιά στο TRX. Παιδιά, αυτή τη φόρμα που φοράει και γενικά αυτό το στυλ της φόρμας το βλέπουμε παντού να κυκλοφορεί. Πού είναι η δική καγιά να πάρει? Είναι αυτό εδώ πέρα το πετσετέ βελουτέ που φοράνε όλες πάνω κάτω σετάκι και βγαίνουν και κυκλοφορούν σε διάφορα χρώματα σαν τους Power Ranger έξω. Έχει βάλει και το γυαλί ίδιο. Είναι και πάνω κάτω ίδιο. Παρ' όλα αυτά η Βίκυ Χατζηβασιλείου είναι μια γυναίκα που μπορεί να το κάνει και μπράβο και γιατί μπορεί. Και θα μπορούσε και να μην το κάνει. Και να βάλει ένα αθλητικό, ας πούμε, άμα θέλει να κάνει γυμναστική. Λοιπόν, πάμε τώρα να απολαύσουμε, παιδιά, αυτό το αγόρι του ταλαντούχο που μας μίλησε αποκλειστικά στα όλα καλά και νέος κριτής του X-Factor. Ένα πρώτο βήμα όσον αφορά τα πράγματα τα οποία έχει ασχοληθεί έτσι ο Γιώργος Παπαδόπουλος. Δεν ήταν ποτέ κριτής σε talent show. Πρώτη φορά θα είναι στο X-Factor. Αλλά εμείς δεν μπορούσαμε και συγκεκριμένη Ευγενία Σπιώτη να μην το ρωτήσει κιόλας. Ρε Γιώργο μου, το εισιτήριό σας στις συναυλίες με την Πάολα στην Αυστραλία. Γιατί φτάνει τα 280 ευρώ, υπάρχει κάποιος λόγος, υπάρχει κάτι άλλο, θα φάμε σούσι, αυγάρι και σούσι και δεν ξέρω και εγώ τι. Για πάμε να δούμε ανάμεσα σε αυτά τι άλλα μας είπε. Όλοι μου λένε να σε ξεχάσω, να προχωρήσω, να προσπεράσω. Εν το αντέχω, να θέλεις μακριά να είσαι τώρα σε άλλη αγκαλιά. Γιώργος Παπαδόπουλος, ένας από τους πιο επιτυχημένους pop τραγουδιστές και συνθέτες της γενιάς του. Εμείς τον συναντήσαμε σε μία από τις επιτυχημένες του συναυλίες και μας μίλησε αποκλειστικά για την περιοδία που πρόκειται να κάνει με την Πάολα, αλλά και αν θα ήθελε να συμμετάσχει ποτέ στη Eurovision. Μου πήγε πάρα πολύ καλά η χρονιά, μου μπήκε καλά η χρονιά και νιώθω χαρούμενος και ευλογημένος. Ξέρω όμως ότι θα κάνεις και περιοδίες με την Πάολα στην Αυστραλία. Θα κάνω περιοδία με την Πάολα στην Αμερική, Καναδά και Αυστραλία. Ανυπομονώ. Πες μου λίγο για όλο αυτό το οποίο έχετε κανονίσει, γιατί ξέρω ότι έχει γίνει ένας λίγος άλλος και ένας πανικός με τα εισιτήρια στην Αυστραλία, γιατί ήταν πάρα πολύ ακριβά. Δεν έχω ιδέα, τώρα τα ακούω. Δεν έχω ιδέα, παιδιά. Δεν έχω ιδέα. Εννοώ ότι δεν έχετε να κάνετε καμία εσείς σχέση με το τι τιμή θα έχει το εισιτήριο. Σαφώς και όχι. Μη μου φοβάσαι, μη μου λυπάσαι, εγώ θα με δω. Για την Eurovision που έρχεται. Eurovision. Κάθε χρόνο τη βλέπουμε πάρα πολύ χαρά από το σπίτι μου, με πίτσα, μπύρα, φιλαράκια, μέχρι εκεί. Είσαι άνθρωπος που θα πήγαινες όμως στην Eurovision? Είμαι άνθρωπος που ίσως θα έγραφα για την Eurovision. Να πήγαινα, όχι, δεν θα πήγαινα. Δεν σου έχει ζητηθεί. Αλλά ποτέ μίλες ποτέ. Μου έχει ζητηθεί με απευθείας ανάθεση από την Κύπρο πριν 3-4 χρόνια, 2-3, δεν θυμάμαι. Mm-hmm. Αλλά επειδή είχα πάρα πολλές δουλειές, ετοίμαζα το δίσκο μου, έγραφα για πάρα πολλούς άλλους καλλιτέχνες. Θεώρησα άδικο να επικεντρωθώ σε ένα και μόνο τραγούδι της Eurovision
και να αφήσω άλλα 30 που δούλευα στην αναμονή. Γι' αυτό και δεν το έκανα. Είναι λίγο φοβιστικό να τραγουδάς για τόσο κόσμο όταν, όπως είναι η Eurovision. Κατάλαβες την ότι έχει μεγάλη έκθεση. Όχι, πιστεύω είναι τιμητικό. Γιατί να το φοβηθείς. Όλη τη ζωή προσπαθείς να τραγουδήσεις σε τόσο κόσμο. Όταν έρθει η στιγμή να το φοβηθείς, όχι. Είναι αγχωτικό. Είναι αγχωτική όλη η διαδικασία. Ότι πρέπει να επικεντρωθείς σε ένα τραγούδι και μόνο. Να είσαι στρατιώτης, καλά στρατιώτης είσαι και τις υπόλοιπες μέρες όσον αφορά τη δουλειά σου. Σε χρόνους που δεν ορίζεις εσύ. Όταν σου ορίζουν άλλοι τους χρόνους σου, εκεί γίνεται λίγο αγχωτικό. Να, φτάνει η αγάπη τραγούδι. Η καρδιά μας ο ήχος στο ρεφρένα χτυπά. Στατικό επιτυχίες για να μπορέσεις να ανέβεις τόσο ψηλά. Γιατί τα τελευταία χρόνια δεν μας πάει και πολύ καλά η Eurovision. Συνθετικό επιτυχίας, παλαιότερα το επέλεγαν οι επιτροπές. Μετά το επέλεγε ο κόσμος, τώρα το επιλέγουν οι επιτροπές μαζί με τον κόσμο. Δεν υπάρχει συνθετικό επιτυχίας. Υπάρχει το κλικ που θα κάνεις στον κόσμο, στο κοινό, στην επιτροπή και τα συμφέροντα των χώρων, όπως όλοι ξέρουμε. Μια χαρά, παιδιά. Έρχεται και το X Factor, έρχεται και ο Γιώργος Παπαδόπουλος. Τον έχω για πολύ χαμηλών τόνων για να αναλάβει τέτοιο ρόλο. Κι εγώ η αλήθεια είναι. Και νομίζω ότι πέρα από εμάς που τον ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας μίλησε, δεν τον έχω δει ούτε σε συνεντεύξεις, ούτε σε περιοδικά. Δεν ξέρω ποτέ με ποια τα είχε. Τίποτα. Δεν ξέρω αν είναι κάτι. Ποια... Τι διορίστε. Κρατάει πάντα χαμηλό προφίλ ο Γιώργος Παπαδόπουλος και αυτό είναι προς τιμή του γιατί είναι αυτό που λέμε καλλιτέχνης και όχι μαϊντανός. Μιλάμε λοιπόν. Το έργο, ε. Βέβαια. Σωστά. Και έχει λοιπόν, γράψει υπέροχα τραγούδια, όχι μόνο τα δικά του. Και ξέρεις πόσα τραγούδια του είναι που δεν ξέρω ο κόσμος ότι είναι του Γιώργου Παπαδόπουλου. Αυτός είναι ο Γιώργος Αμπάνης. Ναι. Είναι μάλλον το όνομα Γιώργος. Ναι. Κάτι της. Κάτι Γιώργος που ξέρω δεν. Δεν. Που Γιώργος και μάλεμα. Λοιπόν, πάμε τώρα στα νέα της επικαιρότητας και πάμε στην Σοφία μας, η οποία μας έχει όλο το αποκλειστικό ρεπορτάζ που αφορά τον Μπαράκ Ομπάμα, ο οποίος αρχίζει και απασχολεί. Το έγραψα στο άρθρο μου στις Financial Times, αλλά θα το μεταφέρω και σε εσάς. Μίλησα με το ζεύγος Ομπάμα και ακούστε τι γίνεται. Τι σου πάνε. Θα πάρουν 60 εκατομμύρια δολάρια για να γράψουν 2 βιβλία, 2 εκδόσεις μετά από μνημονεύματά τους. Και 2. Ορίστε. Και 2. Και 2. Γιατί θα γράψει τη μισή εκδοχή από πώς είναι η σύζυγος του Πλανητάρχη και ο άλλος θα γράψει την εμπειρία του Πλανητάρχη. Οπότε βγαίνουν τσούκου τσούκου 30 και 30, 60 τα εκατομμύρια δολάρια. Η συνεργασία έγινε με τον εκδοτικό οίκο Penguin Random House, ο οποίος είναι πολύ γνωστός εκεί και πρέπει να σας πω ότι ιστορικά, σε όλη την ιστορία των εκδόσεων, είναι το πιο ακριβό, το πιο χρυσό συμβόλαιο που έχει υπογραφεί ποτέ. Στην ιστορία. Δηλαδή είναι ασύλληπτο. Αυτά τα παίρνουν όλα οι ίδιοι. Είναι ένα πακέτο μαζί με έξοδα, διαφήμιση, μάρκετινγκ, όταν βγει το βιβλίο. Νομίζω κάτι ψίχουλα τους μένουνε, μη φαντάζεσαι. Όπου τόσα λεφτά είναι. Νομίζω ότι όταν κάνεις ένα συμβόλαιο είναι προσωπικό. Από εκεί πέρα ο εκδοτικός οίκος αναλαμβάνει τα δικά του έξοδα. Ναι, αλλά σκεφτείτε όμως και τι πωλήσεις θα έχουν τα συγκεκριμένα βιβλία. Έτσι, πόσο αγαπητός είναι ο Μπάρακ Ομπάμα. Όλοι θα το πάρουν, δηλαδή, και εγώ θα το έπαιρνα. Δεν είναι λάθος, ας πούμε, το συμβόλαιο. Όχι. Δεν πέσαν έξω. Ξέρουν πολύ καλά τι κάνουν, θεωρώ. Και έτσι απλά για την ιστορία να σας πω ότι η προκάτοχη του, ο Τζορτζ Μπους, είχε πάρει 10 εκατομμύρια δολάρια για το αντίστοιχο βιβλίο. Και ο Bill Clinton 15 εκατομμύρια. Οπότε βλέπουμε νιώθουν ότι. Νιώθουν τώρα φτηνή. Είναι πολύ φτηνή. Τζάμπα πρόεδρε. Άρα τζάμπα πρόεδρε. Λοιπόν, τώρα θέλω να σας αλλάξω λίγο κλίμα και να θυμώσετε μαζί μου, γιατί εγώ θυμώσα πολύ το πρωί όταν είδα ότι έκανε τον γύρο του διαδικτύου σε όλα τα sites και του εξωτερικού το γεγονός ότι αυτός ο καθολικός ιερέας αφορίζει τα τζιν και τις γυναίκες. Τις οποίες τα φοράνε. Μιλάει με πολύ σκληρή γλώσσα σε ένα συνέδριο, σε μια μάζοξη ας πούμε χριστιανών και θέλω να τον ακούσετε. Να δείτε τι έχει γίνει. Παγκόσμιο σοκ προκαλούν οι δηλώσεις ενός καθολικού ιερέα στην Ινδία. Ο πατέρας Σαρλόμ μίλησε σε συνέδριο για χριστιανούς στην πόλη Κεράλα για την προκλητικότητα των γυναικών, τονίζοντας πως απαγορεύονται τα τζιν στην εκκλησία του, δηλώνοντας πως οι γυναίκες που ντύνονται προκλητικά αξίζουν να μείνουν στον πάτο της θάλασσας. Μάλιστα δεν δίστασε να πάρει το μέρος ενός άντρα που βίασε την ίδια του την αδερφή για τιμωρία. Είπε χαρακτηριστικά.
Όταν τον ρώτησα γιατί έκανε αυτή την αμαρτία, μοιράστηκε τη θλίψη του μαζί μου και μου είπε ότι είχαν φύγει οι γονείς του και είχε μείνει μόνος με την αδερφή του. Το μόνο που σκεφτόταν ήταν εκείνη να γυρνάει έξω με το προκλητικό σόρτς. Αν είσαι κάποια που προκαλεί τον ίδιο της τον αδερφό και την οικογένεια, ο κύριός μου δεν θα σε αποδεχθεί αν έρθει στην εκκλησία. Εγώ θα έλεγα πιο πολύ σε πνίγει τον τζούτο το φοράς, παρά πρέπει να συμβεί αυτό που λέει, το οποίο είναι τρελό και παράλογο. Πάντως είναι ντροπή οι άνθρωποι της εκκλησίας. Ο Θεός είναι ένας και διαφορετικός για όλο τον κόσμο. Οπότε άνθρωποι που εκπροσωπούν αυτό και μας βοηθούν να πιστεύουμε και να ερχόμαστε πιο κοντά στο Θεό, να λένε τέτοια πράγματα που κάνουν μόνο κακό. Να σας πω βέβαια την εξέλιξη ότι αργότερα ο κύριος αυτός βγήκε και είπε ότι ήταν μοντάζ και δεν δήλωσε ποτέ κάτι τέτοιο. Οπότε τα πήρε με κάποιο τρόπο πάντως, πίσω. Αν δεν είναι μοντάζ και είναι πραγματικότητα, ο άνθρωπος έχει πολύ σοβαρά αυτοί που λένε αυτά και τα παίρνουν μετά πίσω, πραγματικά. Έτσι είπε αυτός για να το δικαιολογήσει. Λοιπόν, πάμε τώρα έτσι να μας ελαφρύνει λίγο ο Μιχάλης μας, να μας κάνει έτσι λίγο να θέλουμε να ζουζουνίσουμε, να γλυκαθούμε. Πάμε να φύγουμε από τους ιερείς και να δούμε αυτή την πάρα μα πάρα πολύ χαριτωμένη, ναι, αλλά και πολύ περίεργη φώκια. Τι οποίτε, εγώ νόμιζα ότι γίνεσαι φώκια. Και εγώ. Νόμιζα ότι θα πνιγώ κι εγώ, αλλά και γιατί φοράω και τζιν. Όχι, δεν φοράω τζιν σήμερα. Τι κάνει αυτή η φώκια? Νάτι η φώκια. Την αγαπάμε, η φώκια αυτή λοιπόν πλησιάζει έναν τουρίστα με ένα καγιάκ και ανεβαίνει επάνω και κάθεται και να τη χαϊδέψει. Ναι, μεν είναι φοβισμένη και φαίνεται, πάντως έρχονται τέτα τέτ και δεν είναι καθόλου επιθετική. Να δείτε πώς ανεβαίνει επάνω. Θα ανεβεί επάνω. Θέλω να σε ρωτήσω κάτι. Πού ξέρεις ότι ο κύριος είναι τουρίστας και έχει παγκόσμιος χρυσός Ολυμπιονίκης του καγιάκ? Είναι τουρίστας, είναι Σκοτσέζος, ξεκινάει με Mac το επίθετό του και βρίσκεται στην Αυστραλία. Άντε ρε εσύ. Η φώκια που ξέρεις. Και η φώκια εκεί είναι. Δεν μπορώ, παιδιά. Που ξέρω τι. Δέχομαι όλες τις ερωτήσεις σας. Ότι τώρα περνάει καλά αυτή τη στιγμή. Η φώκια φαίνεται. Να. Δεν βλέπεις καταρχήν που χαμογελάει? Κουνιούνται τα μουστάκια της. Η μια θηλυκή φώκια πάντως κρύβει πολλά μυστικά. Όπως και εσείς τα θηλυκά κρύβετε πάρα μα πάρα πολλά μυστικά. Τι εννοείς, Μιχάλη? Και έχετε τον τρόπο σας. Έχετε τον τρόπο σας να λέτε αυτά τα πέντε εγώ ξεχώρισα ψηματάκια. Πώς κλείστρισες έτσι από τη φώκια και πας άλλο θέμα? Σε τη φώκια κλείστρισες. Παλιό σου πια. Χέλη. Ναι. Είναι η έρευνά σου για σήμερα, Μιχάλη. Είναι η έρευνά μου για σήμερα, το έκανα και έφυγα. Είναι τα πέντε ψεματάκια που λέει μια γυναίκα στην αρχή μια σχέση. Ραντεβού ή τα έχουμε ψηλιασμένοι. Πώς? Ραντεβού ή τα έχουμε φτιάξει? Στα πρώτα ραντεβού, στα πρώτα σκεπτήματα, στην πρώτη γνωριμία, στο πρώτο τέτα τέτ. Σε ένα τραπέζι φαγητού ή στον καφέ. Ναι. Τις πρώτες φορές και πάμε να ξεκινήσουμε για να σας πω ότι το πρώτο που λέτε, αλλά δεν ισχύει, είναι ότι σας αρέσει το ποδόσφαιρο. Όχι, κυρίες μου, βαριέστε. Το 1%, στο 1% δίνω ένα ποσοστό να αρέσει στις γυναίκες το ποδόσφαιρο και το πολύ πολύ να ανεχθείτε την παρέα να δει μπάλα, μόνο και μόνο για να βρίσκεστε εκεί. Να βρίσκεστε εκεί για να ελέγχετε την κατάσταση. Ή για να τρώμε την πίτσα και να πίνουμε τις μπύρες. Ναι, πραγματικά νομίζω βέβαια ότι αυτό το συγκεκριμένο είναι λίγο 1996 Κοσμοπόλιταν, αλλά δεν πειράζει. Δεν έχει σημασία, είναι πάντως ένα θέμα. Ένα δεύτερο πάρα πολύ σημαντικό που το λέτε, αλλά δεν ισχύει. Τις περισσότερες φορές, έτσι, για να μην είμαι απόλυτος, είναι ότι σας αρέσει η ανεξαρτησία. Φυσικά και σε όλους αρέσει η ανεξαρτησία, αλλά εγώ πιστεύω ότι για δύο λόγους το λέτε. Ή μπορεί να μην είστε ακόμα σίγουροι ότι σας κάνει ο άνθρωπος απέναντί σας, δηλαδή το σκέφτεστε, το ζυγίζετε, γι' αυτό το λέτε, ή για να μην φανείτε απελπισμένοι. Όχι. Εγώ πιστεύω ότι το λέμε γιατί πιστεύουμε ότι είναι αυτό που θέλει να ακούσει ο άλλος. Δεν λέμε αυτό, Νικολέτα και Μιχάλη και Στεφανία. Λέμε, δεν θέλω να παντρευτώ. Δεν είμαι άνθρωπος που δεσμεύομαι και τον πιάνω τον άλλον, τον σφίγγω και δεν τον αφήνω. Δεν ίσυχο. Είμαστε όλες μόνο να παντρευόμαστε. Η γυναίκα δεν λέει ποτέ για την ανεξαρτησία, γιατί ο άντρας δεν θέλει να είναι ανεξάρτητη γυναίκα. Αλλά εννοεί αυτό που είπες, εννοεί το γάμο. Συνήθως και το αν θέλει να κάνει παιδιά. Συγγνώμη, Μιχάλη μου. Αλλά λέτε και άλλα υπονοείτε. Τέλος πάντων, πάμε στο τρίτο. Έχω πάντα όρεξη για κρεβάτι και δεν το λέω εγώ, το λέτε εσείς. Βέβαια, αυτό ισχύει στην αρχή μια σχέση, τους πρώτους. Μήνες να πω, τους πρώτους μήνες. Μετά όμως, μην παίρνεις μετά μεγάλο καλάθι, γιατί συνήθως κυνηγιόμαστε. Να σου πω κάτι. Επειδή είμαστε κοπέλες και εμείς δεν τα λέμε ποτέ αυτά τα πράγματα και δεν το λέω τώρα γιατί κάνουμε και πάρει με τα κορίτσια. Αυτά που λέει παιδιά ο Μιχάλης, μου έχει πει ο αδερφός μου για κάτι κοπέλες που βγαίνουν παλιά, ξέρω εγώ, ραντεβού και τέτοια. Τι του λέγανε στο πρώτο ραντεβού? Είδες. Όσον αφορά το τύφο του κάνουν και καλά. Στο κομμάτι αυτό. Παιδί μου, ναι. Και λέω δεν υπάρχει περίπτωση όσο το λέει άλλη αυτό στην αρχή. Κι όμως η καθημερινότητα τα αλλάζει όλα μετά. Μερικές φορές τρώτε τόσο κουτόχορτο από μερικές φορές. Μην τους λυπάσαι καθόλου. Δεν μπορώ να τους λυπάμαι. Μπράβο, ρε Νικολέτα. Είτε μπράβο, ρε Νικολέτα, για καλό σου έχουμε εδώ πέρα. Πάμε στο τέταρτο. Δεν έχω πρόβλημα με τις φίλες μου. Με τις φίλες σου. Ψέμα μεγάλο. Τι εννοείς? Ψέμα μεγάλο, γιατί πρώτα θα καθίσει να τις ελέγξει μία προς μία. Αν του αρέσουν. Θα κάνει την καλή και θα πει. Ναι, ρε, αν τις αρέσουν. Τις αρέσουν οι φίλες του. Εσύ είσαι η γυναίκα και δεν έχεις πρόβλημα με τις φίλες του. Με τις φίλες του. Του.
Τι έρευνα λέω τόση ώρα, δεν μπορώ να καταλάβω. Ο άντρας πρέπει να έχει φίλους. Σίγουρα. Άσε που εγώ δεν πιστεύω στη φιλία, στην πραγματική φιλία μεταξύ ενός άντρα και μιας γυναίκας. Τέλος πάντων, αυτό είναι ένα άλλο θέμα. Αλλά τέλος πάντων, είμαι σίγουρος ότι αν υπάρχει κάποια που θα σε κάνει στη συνέχεια να ζηλέψεις, σαν γυναίκα, δεν θα το πεις ποτέ. Όχι, δεν υπάρχει λόγος ο άντρας όταν είναι με μια γυναίκα και τη σέβεται να εμφανίζεται. Όχι, ας έχει φίλες, αλλά δεν χρειάζεται ούτε να βγαίνεις, ούτε να κρατάς πιο στενή επαφή. Τι φίλες είναι? Δεν θα πεις ποτέ. Άμα είναι φίλες, ρε Σοφία, σε παρακαλώ. Πολλοί θα βγουν. Αλλιώς δεν είναι φίλες, είναι γνωστές. Το τελευταίο είναι και το καλύτερο. Και το τελευταίο είναι το είμαι καλά. Που λένε πολλές γυναίκες. Γιατί να μην είναι καλά. Ότι είμαστε τρελές. Ρε παιδί μου, αυτό πότε το λέτε το είμαι καλά, να σας πω εγώ πότε? Όταν είστε φουλ νευριασμένοι. Όταν σας ενοχλεί και ο άλλος που αναπνέει. Στο τι έχει. Είναι ένας τρόπος άμυνας για να μην δείξεις ότι είσαι ορμονική ιστερική. Να σου πω, λέω εγώ. Στην ψυχανάλυση το λέμε αυτό. Όχι στον άντρα. Εγώ θέλω να πάμε να δούμε τώρα όμως, πέρα από αυτό τον προβληματισμό έτσι, τον οποίο μας δημιούργησε ο Μιχάλης, τι συνέβη σαν σήμερα 1 Μαρτίου. Είναι Τετάρτη 1η του Μάρτη και επισήμως καλωσορίζουμε την Άνοιξη. Είμαι σίγουρη πως θα αλλάξει διάθεση μαγικά σε όλους, γιατί έτσι γίνεται όταν αλλάζει και ο καιρός. Πάμε να ξεκινήσουμε με Justin Bieber, ο οποίος σαν σήμερα ήρθε στη ζωή. Πάμε να ανέβουμε. Να κάνουμε το καθιερωμένο μας ταξίδι στην ιστορία. Το 2012 έφυγε από τη ζωή ο σπουδαίος καλλιτέχνης Λούτσιο Ντάλλα. Το 1966 το διαστημόπλιο Βενέρα 3 γίνεται το πρώτο διαστημόπλιο που προσεδαφίζεται στην Αφροδίτη και συγκεκριμένα γίνεται το πρώτο που προσεδαφίζεται σε έναν άλλο πλανήτη. Το 1988 ο επιχειρηματίας Αλέξανδρος Αθανασιάδης Μποδοσάκης δολοφονείται με πιστόλι στη λεωφόρο Κηφισίας από την τρομοκρατική οργάνωση 17 Νοέμβρη. Παγκόσμια ημέρα πολιτικής προστασίας η σημερινή και πρόκειται για έναν θεσμό, η πολιτική άμυνα, που είναι σε κίνδυνο περισσότερο από ποτέ λόγω της εξέλιξης που υπάρχουν με τις κλιματικές αλλαγές και τις τεχνολογικές εξελίξεις. Και μαζί με την Άνοιξη ήρθε και η κυρία Ελένη Κωνσταντιλάκη στην παρέα μας, εκπρόσωπος των Μετίζενες. Βέβαια, γιατί ξέρετε τι, βάζουμε τα χρώματά μας, τα βάζουμε όλα, αλλά αν ξέρουμε ότι πέρα από το στυλ μπορούμε να κάνουμε και όμορφα να πράγματα. Να τα υπηρετήσουμε και με άλλους τρόπους. Ακριβώς αυτό. Πώς είστε? Καλά. Μια χαρά σας βλέπω. Δεν λέω το μότο προσεχώς καλύτερα. Πείτε το. Προσεχώς καλύτερα, χωρίς να είμαστε απεσιόδοξοι. Εν μέρη έχεις δίκιο, Νικολέτα, γιατί μαζί με το ντύσιμο και γενικά με το σώμα πρέπει να έχουμε και ένα ωραίο λαμπερό πρόσωπο. Όμως τυχαίνει μερικές φορές να μην μπορούμε να το υπηρετήσουμε και γι' αυτό είναι εδώ τα Μεντίζενες για να μπορέσουν να δώσουν λύσεις σε κάποια θέματα, σε κάποια προβλήματα που μπορεί να αντιμετωπίζει ο καθένας μας, είτε να είναι αυτό η πάροδος των χρόνων που αρχίζει και φαίνεται πάνω στο πρόσωπο, αρχίζει να μας τσαλαπατάει στην πραγματικότητα ο χρόνος δυστυχώς, οπότε υπάρχουν θεραπείες που μπορούν να δώσουν λύση και μάλιστα θεαματικές λύσεις πολλές φορές, είτε είναι κάποιο θέμα που μπορεί να έχουμε ας πούμε έντονες ρητίδες, έτσι, από γεννησιμιού. Ή μπορεί να έχουμε πάρα πολλές φακίδες, κοιλίδες ή κάποιους πύλους που μπορεί να υπάρχουν στο πρόσωπο και να αλλοιώνουν εντελώς το πρόσωπό μας. Οπότε τα Μεντίζενες έχουν συνολικά λύσεις για τέτοιου είδους θέματα και μπορούμε αμέσως
να δείξουμε ένα άλλο πρόσωπο. Και να μην χρειάζεται, ειδικά όταν έχεις και ένα ωραίο δέρμα και έχεις τέτοια πράγματα, όπως το είπατε και εσείς, να πρέπει να βάφεσαι συνέχεια για να δώσεις καλύτερα. Να πρέπει να βάφεσαι. Παλιότερα να λέγανε. Να βάζεις ένα κραγιόν και να έχεις το δέρμα σου τόσο τέλειο και λαμπερό. Για τους πύλους που λέγανε παλιά, για τις ελιές που λέγανε έχει μια ελιά και είναι σαν γρία μάγισσα. Δηλαδή μπορεί να αλλοιώνει εντελώς τα χαρακτηριστικά μας. Τώρα υπάρχει το λέιζερ που μπορεί να βγάλει τέτοιου είδους θέματα και να μην έχουμε κανένα πρόβλημα. Εμείς σήμερα θα μιλήσουμε για το Moulin Rouge. Είναι μια θεραπεία, μια μέθοδος βασικά θεραπείας. Αρκετές μαζί που μπορούν να δώσουν ένα πάρα πολύ ωραίο αποτέλεσμα, είτε έχουμε θέματα με ρητίδες, είτε έχουμε θέματα με χαλάρωση, είτε έχουμε θέματα με σπήλους, με κοιλίδες. Κοιλίδες, πολλές φορές έχουμε πάρα πολλές κυρίες που έρχονται και λένε: το πρόσωπο μου είναι μια χαρά, όμως αυτές οι κοιλίδες που έχω το δείχνουν γερασμένο. Γιατί πρέπει να ξέρουμε ότι οι κοιλίδες γενικά είναι σημάδι γυρατιών. Ενώ μπορεί να μην συμβαίνει και να μην έχουμε τέτοιες όμως που είναι από τον ήλιο, γιατί είμαστε στην Ελλάδα που έχει αυτό θέλω να πω. Μπορεί να μην είναι ηλικιακό το θέμα, να είναι καθαρά. Από την ηλιοφάνεια την έντονη που έχουμε, το ότι δεν παίρνουμε προφυλάξεις ή είναι και ο οργανισμός έτσι να δημιουργεί κοιλίδες. Η κοιλίδα, πιστέψτε με, πραγματικά μπορεί να αλλοιώσει πάρα πολύ το πρόσωπο και να φαίνεται άσχημα και να πρέπει να το παστώσουμε με 1000 κιλά make-up που και πάλι δεν θα τις εξαλείψουμε. Όμως υπάρχει λύση για τέτοιου είδους προβλήματα, είτε με το λέιζερ, είτε με οξέα, είτε με άλλες θεραπείες προϊοντικές που μπορούν να δώσουν αποτέλεσμα. Μπορεί να έχουμε πολύ έντονο προγούλι. Και εκεί μπορούμε να επέμβουμε με μια ειδική θεραπεία, έτσι ώστε να εξαλείψουμε το προγούλι που εκείνο και αναλυώνει και το οβάλ του προσώπου και προσθέτει χρόνια. Να πούμε επίσης ότι υπάρχουν θεραπείες που έχουμε έντονη χαλάρωση στο πρόσωπο. Υπάρχουν θεραπείες που αυτή τη χαλάρωση μπορούν να την εξαλείψουν εύκολα, γρήγορα, χωρίς να αλλοιώνουμε τα χαρακτηριστικά μας. Κάτι πάρα πολύ σημαντικό που θα πρέπει να ξέρετε για τα μεντίζενές είναι ότι καταλαβαίνουν ότι οι φίλες και οι φίλοι δεν θέλουν να λείψουν στιγμή από την καθημερινή τους δραστηριότητα, είτε είναι αυτές οι δουλειές είτε κάποιες άλλες κοινωνικές υποχρεώσεις. Γι' αυτό όλες μας οι θεραπείες, αυτά δηλαδή που εμείς προτείνουμε στους ανθρώπους που έρχονται κοντά μας, είναι θεραπείες που δεν αφήνουν σημάδια, δεν αφήνουν ουλές. Μπορείς να βγεις την επόμενη στιγμή και να πας στις δραστηριότητές σου και αυτό είναι το πιο σημαντικό, πιστεύω, το πιο σημαντικό, από όλα. Είναι ότι υπάρχει λύση για όλα. Αυτό δηλαδή, μας έχετε πει τόσο πολλά τώρα. Ναι, υπάρχει αυτό λύση για όλα. Ωραίο. Πραγματικά. Είτε είναι θέμα ακμής που μπορεί να έχει αφήσει σημάδια, πολλοί άνθρωποι έχουν από ακμή σημάδια, είτε είναι, μπορεί να είναι βλεφαρόπτωση, είτε μπορεί να, να έχει χαλάσει το βάλ του προσώπου, είτε να έχουν σπήλους, κοιλίδες. Πραγματικά υπάρχει για όλα λύση και να πω το λάμψτε όπως η στάρ του Moulin Rouge είναι ακριβώς για αυτό το λόγο. Χαίρε και τον τίτλο. Ακριβώς. Δεν μπορούμε να λείψουμε από την καθημερινότητά μας λεπτό, όπως και εκείνες οι στάρ δεν μπορούν να λείψουν από τη δουλειά τους λεπτό. Παρόλα αυτά όμως είναι λαμπερές, φωτεινές, νέες, αψεγάδιαστες. Και δεν μπορούν και να μην είναι συνέχεια λαμπερές νέες και αψεγάδιαστες. Ακριβώς, όπως το είπες. Αυτό λοιπόν είναι μια συνολική θεραπεία για τέτοιου είδους θέματα, έτσι να μπορείτε να επιστρέψετε στη δουλειά σας και στις δραστηριότητές σας χωρίς να είστε προβληματισμένοι για το τι θα πούνε ή ότι να έχω ράματα ή να έχω ουλές ή το οτιδήποτε. Τι δώρο μας έχετε και τι προσφορά για τους αγαπημένους μας τηλεθεατές, γιατί τα ακούνε, το θέλουν πολύ, πάρα πολύ με σίγουρη. Εγώ θα πω, πρώτα απ' όλα θα πρέπει να έρθετε κοντά μας, 801-11-61-061. Τηλεφωνήστε μας, ελάτε να κλείσουμε το ραντεβού, να σας δούμε από κοντά, να σας δει ο γιατρός μας, η σύμβουλη, η υπεύθυνη, έτσι ώστε να διαγνώσουμε τι είναι αυτό που μπορούμε να διορθώσουμε ή να βελτιώσουμε. Εγώ θα δώσω 350 ευρώ τη θεραπεία Moulin Rouge για όλους όσους ενδιαφέρονται να μου τηλεφωνήσουν στο 801-11-61-061. Με πάρα πολύ χαρά και πολύ αγάπη θα σας υποδεχτούμε να λύσουμε τις απορίες σας, να σας δούμε από κοντά. 350 ευρώ. Τέλεια. Ευχαριστούμε πάρα πάρα πολύ, κύριε Κωνσταντιλάκη. Καλό μήνα να έχετε. Επίσης. Θα τα ξαναπούμε σύντομα. Όσο για εσάς, μην πάτε πουθενά, μην λείψει κανείς. Επιστρέφουμε σε πολύ πολύ λίγο. Ανδρέα Νικάκη!
Λοιπόν, τι ήθελα εγώ να πω. Ήθελα να πω ότι μην ξεχνιόμαστε ότι εμείς μπορεί να είμαστε εδώ 8 παρατέταρτο καθημερινά μέχρι έτσι κάποια αξιοσέβαστη ώρα, αλλά εσείς πρέπει να μας στέλνετε τα μηνύματά σας. 24 ώρες το 24ωρο είναι ανοιχτό το κέντρο το social media του Όλα Καλά. Όλα Καλά στο Facebook, κάντε μας έτσι ένα like, αν το θέλετε. Αλλά φυσικά ακολουθήστε μας και στο παπάκι Όλα Καλά Mac Instagram και Twitter. Σοφία, τι θα γίνει αύριο στα τρία πρόσωπα της Άννας? Η μεσερόκ διάθεση, όπως είναι και ο Ευαρίστο, ο οποίος βρίσκεται στο κέντρο των εξελίξεων. Πρέπει να σας πω ότι ο Ευαρίστο ομολογεί στη Σολεδάδ ότι ο Σαντιάγο είναι παντρεμένος με μία από τις αδερφές της Άννας Λουσία. Επίσης ο Ευαρίστο βάζει τους άντρες του να χτυπήσουν. Βεβαίως, είδα τα ράφια. Να χτυπήσουν. Να χτυπήσουν τον Ορλάντο για να μείνει μακριά από την Άννα Λουσία και πιο μακριά να μην γίνεται. Πω Παναγιά μου, μακριά, μακριά αυτά τα άνθρωπα, τα άτομα, τα δηλητηριώδη. Κοίταξε ένα Ευαρίστο. Ορίστε. Κοίταξε, λέω, ένα Ευαρίστο. Είδες. Λοιπόν, αυτά είχαμε να μοιραστούμε έτσι. Πόρτο μαζί σας. Σήμερα να περάσατε υπέροχα. Καλό βράδυ, καλό μήνα. Φιλάκια πολλά, πολλά, πολλά. Gotta grab hold of life with all of my might, like each moment just might be my last. My worries behind, well, I still got the time, leave it all in the past. You get one chance at life, so I'm living it right, and I'll risk it all come what may. Make it here, make it now, I've got so much to live for today. Every minute I